Λογικά τώρα εσείς περιμένετε να μιλήσουμε για προπονητές, αλλαγές προπονητών και μεταγραφολογία. Γίνεται κάτι πάνω σε αυτό το θέμα στην Ιταλία? Γίνεται. Ναι. Είναι απίστευτο το ότι μόνο η Νάπολη παίζει να κρατήσει τον προπονητή της. Αν έλεγες ποια ομάδα, μία που δεν θα κρατήσει, μπράβο. θα ήταν η Νάπολη. Επειδή όμως δεν το έχουν πάρει απόφαση στην Ιταλία ακόμα να τους αλλάξουν όλους και να σπάσουν κάποιο ρεκόρ Guinness, αυτό νομίζω ότι μεταφέρεται για την επόμενη εβδομάδα. Συν της άλλης, εάν διαβάσει κάποιος και ασχολείται με την συνεχή επικαιρότητα, κάθε 8 ώρα ψιλοαλλάζουν λίγο τα πράγματα. Μπράβο. Οπότε. Δηλαδή, εδώ μπορεί να γράφουμε το επεισόδιο και αυτή τη στιγμή να μάθουμε γιατί γίνεται με το Σιμone Inzaghi στην Ίντερ. Ναι. Επειδή λοιπόν δεν μπορούμε να προβλέψουμε το μέλλον, ήρθαμε εδώ για να δώσουμε τα βραβεία τη σεζόν. Είναι το Κάλτς Μπαλιάτο, είναι ο Στέλιος Καρακάσης. Είναι ο Δημήτρης Χρυσικός και είναι τα πρέμι Σβαλιάτη. Από τα αγαπημένα επεισόδια τα δικά μας, από τα αγαπημένα επεισόδια δικά σας, αν κρίνουμε από τα νούμερα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Μοιράζουμε βραβεία δηλαδή. Μοιράζουμε βραβεία κανονικά. Φοράμε ταξίδο. Την επόμενη σεζόν. Ναι. Ελπίζουμε σε βίντεο. Ναι. Οσκαρικό. Ναι. Να μας στέλνουν μηνύματα. Με κουρτίνες, με μαχιλέα. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη μεγάλη τιμή. Μαχιλέα με τα ακουστικά να λέει κάτσε σε αυτή τη σκηνή, μπαίνει ο τάδε. Μπράβο. Ξεκινάμε τα πολύ βασικά. Ναι. Καλύτερη ομάδα τη σεζόν και MVP τη σεζόν. Ωραία. Θες να ξεκινήσεις? Η καλύτερη ομάδα τη σεζόν για εμένα ήμουν ανάμεσα σε δύο. Ωραία, το είπες σε έκθεση έκτης δημοτικού. Η καλύτερη σεζόν για μένα. Σκέφτομαι και γράφω. Το καλοκαίρι. Έφαγα τόσο παγωτά και η Νάπολη πήρε το 4ο πρωτάθλημα της. Ναι. Είναι η Νάπολη. Πολύ πιθανό, εάν η Ίντερ είχε κατακτήσει το Champions League, να πήγαινα με την Ίντερ. Αλλά από τη στιγμή που μια ομάδα, όσο καλή και αν είναι, δεν παίρνει κάποιο τίτλο σε μια χρονιά, θα πάω με την Νάπολη, όχι μόνο γιατί ήταν πριν αρχίσει η σεζόν, ήμασταν στο εντάξει, θα τη φτιάξει λίγο ο Κόντε, δεν έχει και Ευρώπη αυτό που λέγαμε, αλλά ότι θα πάρει το πρωτάθλημα το θεωρούσα αρκετά δύσκολο. Αν θυμάσαι στην αρχή της σεζόν, εγώ ως Μάντης έλεγα ότι ίσως μείνει και εκτός τετράδας. Ναι. Το οποίο σε καμία περίπτωση δεν ήταν ποτέ μια πιθανότητα. Ίσως μόνο μετά την πρώτη αγωνιστική. Κάπου εκεί που έφαγε 3 γκολ. Κάπου εκεί διαλύθηκαν οι ελπίδες. Τρώει 3 γκολ μες στη Βερόνα. Ναι. Και απαντάει. Πρώτη αγωνιστική. Και πετάγομαι εγώ. Σας τα έλεγα. Δεν είχε μπει ο Σεπτέμβριος ακόμη. Νάπολη γιατί και όχι μόνο ότι πήρε το πρωτάθλημα, ότι είναι δεύτερος τίτλος μέσα σε 2 χρόνια. Τα παίρνουν σε πακέτα όπως τότε με τον Μαραντόνα. Ναι. Κοίτα. Και το μέλλον είναι βίωνο. Θα σου πω, ένα από τα πρώτα επεισόδια που γράψαμε μέσα στη σεζόν ή νομίζω το δεύτερο επεισόδιο αυτής της σεζόν, ίσως και το πρώτο, λέγαμε ότι η Ίντερ και η Juventus φαίνεται να ξεχωρίζουν για το πρωτάθλημα, εκτός αν ο Κόντε έχει κάποια άλλη άποψη. Και εν τέλει ο Κόντε πήρε το πρωτάθλημα, οπότε ναι. Λοιπόν, εγώ θα κάνω το κλασικό που κάνουν και στα Όσκαρ, δηλαδή που δίνουν σενάριο, σκηνοθεσία πρώτου ρόλου, μπλα μπλα μπλα, στην ίδια ταινία και όταν λένε καλύτερη ταινία βγάζουν μια άλλη. Οπότε θα κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα και θα πω την Ίντερ. Ναι. Τιμητικά για το γεγονός ότι ήταν και στους 3 στόχους. Από εκεί και πέρα καταλαβαίνω. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι η καλύτερη ομάδα στην Ιταλία. Ακόμα. Παρ' όλα αυτά. Σε αντίθεση, το θεωρείς εσύ, σε αντίθεση περιέργως με τους οπαδούς της Ίντερ. Ναι. Βέβαια, καταλαβαίνω πολύ κάποιον που θα πει ότι κοίταξε, ήταν ναι μέσα στους 3 στόχους και μπράβο τους, αλλά και στους 3 γλίστρεσαν επικίνδυνα. Δηλαδή, ο αποκλεισμός από τη Μίλαν είναι ένας αποκλεισμός από τη Μίλαν στο κύπελο. Το πρωτάθλημα το είχε του χεριού της ακόμα και στο φινάλε, στο παιχνίδι με τη Λάτσιο και δεν κατάφερε να κερδίσει το παιχνίδι με τη Λάτσιο. Και η ήττα στο Champions League είναι πάρα πολύ βαριά. Είναι πιο βαριά στην ιστορία των τελικών. Αν δεν κάνω λάθος, αυτό το 5-0. Η διαφορά τερμάτων. Η διαφορά τερμάτων, ναι. Οπότε το καταλαβαίνω. Δηλαδή, καταλαβαίνω ότι ο περισσότερος κόσμος θα πάει με την Νάπολη και δίκαια για αυτό που πέτυχε. Είμαι ο τύπος στο αεροδρόμιο. Που πήγε ένας και είπε. Πήγε ένας φίλος της Ίντερ και είπε: είμαι ο μόνος τρελός. Εντάξει. Όχι, χρησιμοποιήσει την αγαπημένη μου ιταλική λέξη. Ιδιότητα. Ξέρω ότι είμαι ο μόνος ηλίθιος εδώ. Μπράβο. Αλλά κάποιος πρέπει να τους πει ένα μπράβο, ρε παιδιά. Ναι, πολύ ωραίο αυτό. Πολύ σωστό. Πολύ ωραία. Αλλά το θέμα είναι ότι πήγε ένας. Όχι ήταν 4. Ναι. Ήταν 5 ή 10 ή 2. Ένας. Μόνος του. Δηλαδή αυτός
Θα είπε σε κάποιο φίλο του, ρε, πάμε. Και του λέει άλλος, να σου πω. Να πάμε, φάγαμε 5 γκολ. Άσε με το. Καλά, εγώ θα πάω. Το έχω κάνει τάμα. Οκ. Λοιπόν, παρόλα αυτά με MVP, ενώ περιμένετε μάλλον κάποιο ποδοσφαιριστή, θα πάμε τον Αντώνιο Κόντε. Ξέρω τι έχει φτιάξει εδώ. Είναι ο ξεκάθαρος star της όλης της Serie A. Είναι ο ξεκάθαρος star της Serie A. Δηλαδή, αυτό που γίνεται τώρα το καλοκαίρι, για παράδειγμα, ναι. Μετά το πρωτάθλημα, έτσι, μια εβδομάδα μετά το πρωτάθλημα της Νάπολη, είναι showmanship content. Δηλαδή, όλα κρέμονται από το τι θα κάνει αυτός. Θα ανανεώσει με την Νάπολη. Θα τον έπαιρνε τελικά η Juventus που δεν τον πήρε. Ναι, είναι αλλά... ο απόλυτο superstar της Serie A. Και αυτό το σενάριο το κάνει ακόμη πιο δυνατό, γιατί υπάρχουμε κι άλλον ρόλο. Σε δεύτερο ρόλο τον Αουρέλιο Ντελαουρέντης. Οπότε όλο αυτό αποκτά μια... Νομίζω ότι ο Κόντε, όπου και να ήταν αυτή τη στιγμή, αν εξαιρέσεις λίγο την Ίντερ, που εντάξει είναι λίγο πιο... κινείται λίγο πιο λογικά. Δηλαδή, θέλω να πω ρε παιδί μου ότι ακόμα και οι φωνές που λένε ότι υπάρχουν, ας πούμε, μέσα στην Ίντερ, που λένε να μην προχωρήσουν με το Σιμone Inzaghi, μία λογική την έχει. Όχι επειδή δεν πήρε κανένα τίτλο, έκλεισε και μια τετραετία. Δηλαδή, το ακούω το επιχείρημα ότι πόσους τελικούς θα χάσουμε. Είναι ένα επιχείρημα που το ακούω. Παρότι δεν συμφωνώ. Ο Κόντε σε όλους τους υπόλοιπους το ίδιο show θα έδινε. Ντε Λαουρέντης, Καρδινάλε, στην Αταλάντα, στη Ρώμα, παντού. Το ίδιο show θα έδινε παντού. Οπότε είναι ο απόλυτος star αυτής της λίγκας. Είναι ξεκάθαρο MVP προφανώς. Όταν αναλαμβάνεις μια ομάδα και παίρνεις ένα πρωτάθλημα στον πρώτο χρόνο και αναγκάζεις τον Πάντρικ Κέντρικ και τον κάθε Πάντρικ Κέντρικ σε μεταδόσεις να λέει ότι μήπως να το σκεφτεί, μίλανε για του χρόνου που δεν έχει Ευρώπη να πάει να πάρει πρωτάθλημα. Μιλάμε για τον ξεκάθαρο superstar της Λίγκας. Οκ, το δέχομαι και συν της άλλης είναι εκτός όλων αυτών που ανέφερες είναι ότι πήρε μια ομάδα η οποία τερμάτισε 10η πέρυσι. Ναι. Και αυτό που λέμε ότι και με το budget που ξοδεύτηκαν χρήματα και με τη μη Ευρώπη και όλα αυτά, θα ξαναπώ ότι το είχαν και άλλες ομάδες. Ειδικά κάποια στιγμή μέσα στη χρονιά και δεν ήταν ούτε κοντά στο να διεκδικήσουν το πρωτάθλημα. Ναι, εγώ με MVP θα πάω με παίκτη για να μην τον βάλω στην καλύτερη μεταγραφή της σεζόν και θα πάω με τον αγαπημένο μου Σκοτ Μακτόμινε γιατί βγήκε και ο MVP της Serie A. Βέβαια. Και ο Λουκάκου καλός. Να, δεν είναι, ας πούμε αυτό που είπες τώρα, δεν είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή, ο Μακτόμινε είναι ο MVP της Λίγκας, ήρθε φέτος. Για σένα, ήρθε φέτος, αλλά δεν είναι μεταγραφή της χρονιάς. Δηλαδή, είναι ωραίο. Ναι. Εντάξει, και να μην αναδεικνύουμε και παντού τον ίδιο πρωταγωνιστή. Αυτό, να μην λέμε συνέχεια το ίδιο. Ναι. Εντάξει, έχουν γραφτεί, έχουν διαβαστεί πολλά. Ήδη υπάρχουν τοιχογραφίες στην Νάπολη, στην πόλη. Κάτι μας θυμίζει αυτό. Με πολλούς παίκτες. Όταν αρχίζει και γίνεσαι τοιχογραφία στην Νάπολη. Ναι. Καλτ ήρωας. Δεν μ' άρεσε ο όρος καλτ, αλλά κατάλαβες. Ναι, είναι αυτό ρε παιδί μου που απρόσμενος ήρωας πιο πολύ. Και αγαπήθηκε πολύ γρήγορα για ένα συγκεκριμένο λόγο. Γιατί έδινε τα πάντα στο γήπεδο και είχε τρομερό αποτέλεσμα μέσα σε αυτό. Ναι, εκτός ότι. Γιατί. Πώς να το πω. Και ο Ντι Λορέντζο δίνει τα πάντα. Ο Μακτόμιν ήταν και κομβικός. Και τα γκολ που έβαλε ήταν πολλές φορές ότι είμαι εγώ που ανοίγω το σκορ και ανοίγω το δρόμο για την οικιακούρα. Και πολλές φορές είναι και το μοναδικό γκολ. Δηλαδή στο παιχνίδι με τη Μόντσα, ας πούμε, ήταν το μοναδικό γκολ του παιχνιδιού. Ναι, μπράβο. Και εκπληκτική συνεργασία με Κόντε για μένα. Ο Κόντε το πίστεψε, τον ήθελε κιόλας. Και τον χρησιμοποίησε και σωστά. Τον χρησιμοποίησε και σωστά. Είναι και αυτό το. Παιδί μου, όταν αρχίζεις και γίνεσαι τοιχογραφία στην Νάπολη, μπαίνεις σε ένα πάνθεον το οποίο έχει Μαραντόνα, έχει Καρέκα, σε όλα αυτά τα κτίρια. Δεν έχει τόσους πολλούς στο μεταξύ. Δεν έχει τόσους πολλούς. Έχει πάρα πολύ λίγους. Αλλά ξέρεις, όταν κάποια στιγμή στη Φιέστα έχω αρχίσει να γράφω και ένα κείμενο πάνω σε αυτό. Όλες αυτές οι οικογραφίες είναι σαν να ενώνουν τα κτίρια και τα κτίρια να αποκτούν ένα δικό τους σαν ζωντανό οργανισμό στην πόλη και ξέρουμε τι γίνεται στη Φιέστα σε μια πόλη σαν την Νάπολη. Θα πάω με τον Σκοτ Μακτόμινι. Ο ίδιος δείχνει ευχαριστημένος με την παρουσία του. Δηλαδή δεν νομίζω ότι το μετάνιωσε ότι έφυγε από τη Manchester United. Σίγουρα όχι. Είναι η αλήθεια. Οπότε για μένα, επειδή ήταν και στην καρδιά μου πολύ πριν έρθει στην Νάπολη, είναι ο Σκοτ Μακτόμινι. Θα κάνω ειδική μνήα, παρότι κανένας από τους δύο μας τους έχει MVP, στο Ματέο Ρετέγκι. Γιατί είναι ο πρώτος σκόρερ της Λίγκας σε μια ομάδα η οποία τερμάτισε τρίτη. Δηλαδή, ναι, δεν θα βγει ρε παιδί μου, δεν θα βγει πουθενά, αλλά νομίζω ότι αξίζει να μπει όσον αφορά. Και ο Ρωμέλου Λουκάκου, ο οποίος
έχει καταλήξει να είναι λίγο πιο πίσω στη συζήτηση από τον Κόντε και από τον Μακτόμινεϊ, αλλά ήταν πολύ κομβικό στο πρωτάθλημα. Ναι, για μένα δεν είναι ότι δεν έπαιξε καλά. Προφανώς έπαιξε καλά. Απλά είναι λίγο σε εισαγωγικά αδικημένος από την παρουσία του Μακτόμινεϊ. Νομίζω ότι αν έπρεπε να βρούμε. Καλά, αν τους 10 λόγους που είναι Νάπολη πήρε το πρωτάθλημα, ο Λουκάκου είναι σίγουρα μέσα σε αυτούς. Ναι, ρε. Και όπως νομίζω ότι είναι και στους 10 πρωταγωνιστές σε ΡΕΑ για τη σεζόν 2024-2025. Οπότε γι' αυτό τον αναφέρουμε. Λοιπόν, πάμε στα ωραία, πάμε σε ευχάριστες εκπλήξεις και τις απογοητεύσεις. Εδώ θες να το πάμε ένα και ένα ή να πούμε πρώτα όλες οι ευχάριστες εκπλήξεις και μετά τις απογοητεύσεις? Πάμε πρώτα ευχάριστα και μετά στα δυσάρεστα, γιατί είμαστε καλοί άνθρωποι. Μπράβο. Κλασικά ευχάριστη έκπληξη σε ομάδα, παίκτη και προπονητή. Και ναι, από τη στιγμή που κάνουμε τρίτη χρονιά βραβεία, μπορώ να λέω τη λέξη κλασικά. Λοιπόν, ξεκινά. Ομάδα, ευχάριστη έκπληξη. Λοιπόν, έχω την Κόμο στη Σέρια. Ήταν μια ομάδα που ανέβηκε με πάρα πολλά λεφτά. Με έναν προπονητή που δεν ήταν δοκιμασμένος σε αυτή την κατηγορία, το Σες Φάμπρεγκας. Που βέβαια, παρένθεση, είχαμε διαβάσει κείμενα πόσο πιστεύουν στο project του Φάμπρεγκας η ίδια η Κόμο. Ναι, εμείς δεν τα πιστεύαμε τόσο πολύ. Ναι, εντάξει, λογικό. Και η αλήθεια είναι ότι φαινόταν ότι κάτι πάει να γίνει σε αυτή την ομάδα. Όταν ήρθε το μερκάτο του χειμώνα, τον Ιανουάριο, και ήρθαν κάποιες πολύ καλές προσθήκες οι οποίες έπαιξαν κατευθείαν, τότε είδαμε μια Κόμο η οποία έκανε αυτό που ήθελε να κάνει, που είχε στο μυαλό του ο Φάμπρεκας, και τερμάτισε στη 10η θέση, μια θέση πίσω από την Μπολόνια, αν δεν κάνω λάθος. Εγώ έλεγα ναι, γιατί το συζητούσαμε ότι τα λεφτά δεν κρατάνε στην κατηγορία μια ομάδα, πρέπει να έχεις και καλή διαχείριση, πρέπει να παίξεις και μπάλα, πρέπει να διαχειριστείς κάποια μάτς, πρέπει να κερδίσεις κάποια μάτς, να δείξεις ότι ανήκεις σε αυτήν την κατηγορία, και νομίζω η Κόμο και με το ποδόσφαιρό της και με το attitude που είχε σε πολλά μάτς, το οποίο έλεγε ότι να σου πω, εμείς μπορούμε να χάσουμε αλλά δεν φοβόμαστε. Νομίζω είναι η ευχάριστη έκπληξη. Θα έλεγα Μπολόνια. Βέβαια η Μπολόνια ίσως να είναι και η Μπολόνια, δηλαδή είμαι πάρα πολύ ανάμεσα, γιατί είδα ότι την είσαι και εσύ. Βέβαια είχα προβλέψει ότι θα τερματίσει στη θέση 9-10. Ναι, η Μπολόνια. Ναι, αυτό είχα πει. Και συνέβη. Βέβαια, δεν περίμενα ότι αυτή η ένατη θέση θα ήταν 3 βαθμούς από την Ευρώπη και 8 από την τετράδα. Ναι. Και ότι θα πάρει το κύπελο. Είναι full θετικό το πρόσημο για την Μπολόνια, όπως έχουμε πει και στην Ευρώπη. Παρότι στην αρχή έχανε κάποια μάτς που δεν ήταν να τα χάσει όλα, δηλαδή προσπάθησε πάρα πολύ, δεν είχαν βγει τα μάτς, ήταν και η απειρία. Οπότε Κόμο θα πω με Μπολόνια. Να προσθέσω σε αυτό που είπες για την Κόμο, γιατί είναι πολύ χαρακτηριστικό, πολύ εύστοχη παρατήρησή σου για το μερκάτο του Ιανουαρίου, ότι μέχρι τις 30 Δεκεμβρίου η Κόμο έχει 3 νίκες. 4 νίκες με αυτή που πέτυχε στις 30 Δεκεμβρίου απέναντι στη Λέτσε. Αλλά φαινόταν. Και μετά κάνει 9 νίκες, ας πούμε. Χάνει λιγότερα παιχνίδια. Φαίνεται αυτό που λες, ότι χρειαζόταν κάποιες κινήσεις, ήταν πολύ σωστές. Πήρε 2 back. Συνέχισε να πιστεύεις στο Φάμπρεκας, γιατί αν φτάσεις μέχρι τις 30 Δεκεμβρίου και κατά βάση χάνεις και έχεις μόνο 2-3 νίκες και μερικές ισοπαλίες, μπορεί να τον απέλυαν. Ναι, αλλά αυτό μου αρέσει στην νεόπλουτη. Γιατί οι άνθρωποι οι ίδια ως διοίκηση δεν είναι νεόπλουτοι. Έχουν εδώ και καιρό χρήματα. Σαν ομάδα, ότι το project, όσο είναι δικό μας, εμείς βάζουμε τα λεφτά, αλλά το project είναι κάποιον που ανάμεσά τους είναι και ο Φάμπρεκας. Δεν μπορούμε να το διώξουμε τώρα. Ναι, σωστό. Για την Μπολόνια θα πω εγώ ότι είναι μια πολύ ευχάριστη έκπληξη το ότι έκανε μια ανάλογη σεζόν με την περσινή. Παρότι έχασε τον προπονητή της που πιστεύαμε ότι είναι η βάση της, και 2 πολύ σπουδαίους ποδοσφαιριστές, στο Ζέρσι και στον Καλαφιόρι. Κοίτα, δεν θεωρώ ότι έχει κάνει καλύτερη χρονιά από πέρσι απαραίτητα. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος είναι λες και έχει ξεχάσει ότι ναι, μωρέ, εντάξει, η Μπολόνια πάντα αυτό ήταν και τώρα την πήρε ο Ιταλιάνο και την ανέβασε. Είναι τρομακτικά τα πράγματα που έχει κάνει ο Μότα πέρσι με την Μπολόνια. Γιατί έχουμε πάει σε συζήτηση ξαφνικά, επειδή και ο Μότα δεν πήγε καλά η δουλειά του στη Juventus, ότι έλα, μωρέ, εντάξει, σιγά, δεν είναι έτσι. Συγγνώμη, παρένθεση, θα μπορούσε ο Μότα εύκολα σε μια συζήτηση να πει: OK, αλλά αυτό που κάνει φέτος η Μπολόνια, κάτι έχω αφήσει κι εγώ. Ναι, εννοείται. Φυσικά είναι
μια τεράστια επιτυχία και μια πάρα πολύ μεγάλη ευχάριστη έκπληξη, το κύπελο. Δηλαδή, όταν κατακτάς κάτι μετά από 50 χρόνια ως οργανισμός. Σαφέστατα, ναι. Είσαι σίγουρα σε επιτυχημένο σεζόν, είσαι σίγουρα σε εκπλήξη σεζόν. Και παίζεις Europa του χρόνου. Ναι. Οπότε, μια χαρά. Δηλαδή, είμαι πολύ ευχαριστημένος που μας έδωσε η Μπολόνια την ευκαιρία να μπορούμε να πούμε ότι μήπως είναι η επόμενη Αταλάντα εισαγωγικά. Δηλαδή, ότι μήπως είναι μια ομάδα η οποία πάει να μείνει σταθερή στο top 10, ας πούμε. Δουλεύει σωστά όμως. Ναι. Γιατί η Μπολόνια είναι μια ομάδα η οποία έχει και πάνω κάτω, έχει κινδυνεύσει να πέσει, έχει πέσει μέσα στην προηγούμενη δεκαετία. Οπότε είναι σίγουρα ευχάριστο. Με παίκτη, εγώ θα πάω με τον Νούνο Ταβάρες. Συγγνώμη, βλέπω honorable εδώ. Ναι. Ευχάριστες εκπλήξεις Τωρίνο. Ναι, γιατί πήγε σχετικά. Γιατί τελείωσε στη θέση που τελειώνει πάντα. 12η. Η Τζένοα, η οποία ήταν να πέσει με τον Τζιλαρντίνο και να ανέβει με τον Πατρίκ Βεϊρά. Και η Φιωρεντίνα, η οποία βγήκε έκτη. Δηλαδή, παιδιά, δεν είναι δεδομένο ότι η Φιωρεντίνα. Δεν θα την έβαζε στην ευχάριστη έκπληξη. Γι' αυτό και την έχω. Γιατί και το conference. Γι' αυτό και την έχουμε ειδική αναφορά. Μέσα, ναι. Σε παίκτη, ξαναλέω λοιπόν, θα πάω με τον Νούνο Ταβάρες. Εγώ δεν πίστευα ότι ο Νούνο Ταβάρες μπορεί να είναι τόσο σταθερός. Ότι είναι τόσο καλός παίκτης. Ότι είναι ταλαντούχος, το πίστευα. Αλλά έδειξε μια πολύ μεγάλη σταθερότητα με τη Λάτσιο. Καταρχάς, έπαιξε πάρα πολλά λεπτά. Δηλαδή ήταν σταθερά εκεί. Εκτός από τον τραυματισμό του. Ναι, το οποίο πάντα περιμένεις από τον Ταβάρες κάτι τέτοιο, αλλά όσο ήταν στα παιχνίδια έβγαζε. Ήταν 90 λεπτά full. Ήταν μόνιμη πηγή απειλής για τη Λάτσιο. Ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος. Νομίζω, συγγνώμη, μέχρι να τραυματιστεί, τότε ήταν και η νούμερο 1 απειλή στη θέση στην Ευρώπη, στο top 5. Μπράβο, δηλαδή ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος έκανε 9 assist, είναι στο 91ο εκατοστημόριο σε κουβαλήματα. Για αμυντικούς, δηλαδή είναι top στην Ευρώπη. Πολύ ψηλά σε expected assist, πάρα πολύ ψηλά σε progressive passes. Όταν τα λέω πάρα πολύ ψηλά, εννοώ πάνω από το 90ο εκατοστημόριο, δηλαδή είναι τρομερά νούμερα. Μία μηχανή και μια διαρκής απειλή από τον Ταβάρες. Ελπίζω να είναι υγιής και νομίζω ότι μιλάμε για τα πολύ καλά μπακ της Ευρώπης. Και να μείνει σε σεριά. Ναι. Βεβαίως και εμένα μου έκανε εντύπωση γιατί επειδή κοιτούσα τώρα για ένα κείμενο που έγραψε για τη Λάτσιο, η Λάτσιο άρχισε τα σκαμπανεβάσματα από τότε που χτύπησε ο Ταβάρες. Μπορεί να είναι τυχαίο αυτό, αλλά νομίζω ότι κάτι λέει πάνω στην απόδοση τη γενικότερη της και πρόλαβε να γράψει 2.000 λεπτά στη Σεριά, οπότε δεν μιλάμε ας πούμε για. Ήταν ασταμάτητος. Δεν μιλάμε ότι έπαιξε ένα μήνα και. Ναι, όντως, δηλαδή κατέληξε και το ρωματισμό, αλλά έχουμε ασφαλές δείγμα για να πούμε ότι μιλάμε για έναν από τους πολύ καλούς παίκτες στη σεζόν. Ναι. Μου έκανε εντύπωση η παρουσία του, όχι τόσο εντύπωση όσο η παρουσία του Μόιζε Κεν στη Φιωρεντίνα, γιατί πραγματικά από τον Μόιζε Κεν δεν έλεγα ότι δεν έχει ταλέντο ο άνθρωπος ή κάτι τέτοιο. Απλά 25 γκολ σε όλες τις διοργανώσεις με τη Φιωρεντίνα και να είναι το απόλυτο σημείο αναφοράς της ομάδας και με μια τρομερή αλλαγή, όπως το είδα τον παίκτη, στην αυτοπεποίθηση, στο πώς παίρνω πάνω μου τα μάτς, στο ότι, να σας πω, εγώ θα το κρίνω, καμιά φορά το παράκανε γιατί θα μπορούσε να μοιράσει και 2-3 assists παραπάνω, αλλά προτίμησε να σκοράρει και το χάσε. Αλλά όλα αυτά είναι όταν έχεις βάλει 25 γκολ σε όλες τις διοργανώσεις. Νομίζω ότι δηλαδή η χρονιά της Φιωρεντίνα, εκ των υστέρων βέβαια το λέω, χωρίς Μόιζε Κεν και χωρίς Ντεχέα δεν θα ήταν ίδια. Ναι. Συμφωνώ. Οπότε ήταν πιο μεγάλη έκπληξη, γιατί 25 γκολ δεν έχουμε δει τον Μόιζε Κεν να βάζει ποτέ σε μια σεζόν. Εδώ επίσης αναφορές, νομίζω ο Ρετέγκι. Και αυτός, ναι. Γιατί βάζει 25 γκολ μόνο στη Σεριά, χωρίς όλα τα υπόλοιπα. Ένας καλός επιθετικός, ναι, ένα project της Ιταλίας, παίζει και στην Εθνική, ήρθε από την Αργεντινή, δεν το έκανε στην Τζένοα, το έκανε στην Αταλάντα. Είναι μέρος μιας έκπληξης, όσο και αν η Αταλάντα, πολύ σωστά έχει πει, βοηθάει όλα τα παιδιά που παίζουν στην τερφόρ να γράψουν νούμερα. Όπως Χόιλουντ. Και θα αναφέρω και τον Ρολάντο Μαντράγκορα, ο οποίος νομίζω ότι ήταν ένας από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές της Φιωρεντίνα. Ειδικά στο δεύτερο μέρος της σεζόν ανέβηκε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Εκεί που άλλοι παίκτες της Φιωρεντίνα λίγο άρχισαν να κλατάρουν. Ο Μαντράγκορα ήταν αυτός, ναι, και αυτός μαζί με τον Γκέν και τον Ντεχέα κράτησαν ψηλά. Ναι. Περνάμε σε προπονητή. Έκπληξη.
Ο Φάμπρεγας για μένα. Είναι ο Φάμπρεγας. Εντάξει, okay, ο οποίος πέρυσι ήταν στη θέση του τεχνικού διευθυντή, sporting director, γιατί δεν είχε πάρει ακόμη το δίπλωμα. Πήρε το δίπλωμα ο άνθρωπος και λέει ότι ορίστε, αυτό σπούδαζα τόσο καιρό. Έκανε καλή δουλειά. Πάρα πολύ. Αυτά που ανέφερες για την Κόμο, όλα νομίζω φωτογραφίζονται πάνω στις Φάμπρεγας. Και είναι ότι μέχρι να φτάσει ο Δεκέμβριος και να γίνουν οι μεταγραφές, τα δύο μπακ, ο Κακρέ, δεν ήταν ότι ήταν και στο τέλος της βαθμολογίας. Δεν ήταν δηλαδή μέσα στη ζώνη του. Πάλευε ότι πάλευε να μείνω λίγο από πάνω. Και μετά, όταν είχε τους παίκτες που ήθελε, είδαμε πολύ ωραία μπαλά. Εδώ θα αναφέρουμε επίσης τον Πατρίκ Βεϊρά, αυτά που λέγαμε για την Τζένοα πριν. Που κράζαμε εμείς από αυτό εδώ το μικρόφωνο και από αυτό το δίπλα μου μικρόφωνο, ότι διώχνετε τον Τζιλαρντίνο, διώχνετε και τις ελπίδες σας και κάτι τέτοια. Έπεσα τελείως έξω. Δηλαδή, ναι. Απόλυτα. Και επίσης θα αναφέρω και τον Κλάουντιο Ρανιέρι. Καλά, ναι. Γιατί, παιδιά, εντάξει, το ξέρω, τεράστια καριέρα, ναι, θρύλος, whatever, πρωτάθλημα με τη Λέστερ, αγαπάει τη Ρώμα, μπλα, έκανε 19 μας να χάσει παιχνίδι. Δηλαδή δεν νομίζω ότι το περίμενε κάποιος αυτό το πράγμα. Το έχουμε πει πολλές φορές. Το γεγονός ότι, για τη Ρώμα. Ναι, το γεγονός ότι η Ρώμα. Που ήταν και που την. Ακριβώς. Απογοητεύσεις. Αν και, συγγνώμη, αλλά εγώ τον Κλαούντιο Ρανιέρι δεν τον έχω βάλει κάπου. Γιατί θα είναι βραβείο Κλαούντιο Ρανιέρι φέτος στον Κλαούντιο Ρανιέρι. Στον ίδιο το Ρανιέρι. Απογοητεύσεις. Ομάδα, εγώ θα πω περιέργως από τη Μιλάν. Εντάξει, είναι μια ομάδα που, τι να πω, κατέξυσε στο Σούπερ Κόπα. Ναι, μπράβο. Δεν βγήκε Ευρώπη. Ναι. Δεν βγήκε Ευρώπη σε μια σεζόν που δεν υπήρχε ούτε η Νάπολη του πρωταθλήματος να τα πάρει ο Μπάριζα. Είχε πάρα πολλές ομάδες εκεί κοντά στην τετράδα στις ευρωπαϊκές θέσεις, ασταθέστατη, με κάποιες πολύ λίγες μεγάλες νίκες. Δεν έχασε από την Ίντερ, το οποίο από μόνο του είναι λυπηρό όταν, συγγνώμη, για μένα έτσι, πάντα ευπρόσδεκτο, το πανηγύρισα, αλλά δεν υπάρχει, δεν γίνεται να λες μετά από αυτή τη σεζόν, ναι, αλλά δεν έχασα από την Ίντερ. Σε καμία περίπτωση. Ναι. Το ότι δεν έχεις βγει Ευρώπη είναι τεράστια αποτυχία και δεν υπάρχει άλλος τρόπος να. Ναι, δεν έχει. Sugarcoating που λένε. Δεν έχει καμία δουλειά αυτή η ομάδα να είναι 8η. Ναι. Με βάση το ρόστερ που έχει και πληρώνει. Δηλαδή και οικονομικά και σε level. Βεβαίως. Ναι. Ταλέντου. Και επίσης δεν έχει καμία δουλειά να αλλάζει 2 και οριακά 3 προπονητές μέσα σε μια σεζόν. Δηλαδή, that's not Milan. Τώρα, στο δικό μου το μυαλό. Ο Αλέγκρι που έρχεται είναι ο 4ος προπονητής σε ένα έτος. Ναι. Οπότε, ναι. Κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, επίσης να αναφέρουμε τη Λάτσιο για το φινάλε της. Ναι. Ως απογοήτευση. Βεβαίως. Και εγώ έχω και τον υποβιβασμό Μόντσα Έμπολη. Εντάξει, δεν είναι ότι. Την Έμπολη την είχα για υποβιβασμό. Απλά απογοητεύομαι που έπεσε. Έτσι στεναχωριέμαι. Ναι, κι εγώ. Τη Μόντσα δεν την είχα για υποβιβασμό. Κανείς δεν την είχε για υποβιβασμό. Μην ξεχνάμε ότι 2 συνεχόμενες σεζόν όχι απλά έχει σωθεί άνετα. Ήταν η ομάδα που έλεγε που την είχες ή ίσως πιο κοντά στην Ευρώπη, ναι, σε κάποια χρόνια παρά στον υποβιβασμό. Αλλά σταμάτησε ο κόσμος να ασχολείται. Ενώ η διοίκηση της Μόντσα, ναι, σταμάτησε να ασχολείται. Πήραν τον Νέστα, που εγώ το έχω πει ότι μάλλον περισσότερο κακό στον Νέστα έκανε αυτό. Και η επιστροφή. Και η επιστροφή στην ίδια τη Μόντσα. Όχι απλά το είχαν αποδεχθεί από νωρίς. Πιθανότατα, όπως έχω διαβάσει, γιατί με τον Γκαλιάνι, με την οικογένεια Μπερλουσκόνη, αυτή τη στιγμή που έφυγε ο Μπερλουσκόνη από τη ζωή, δεν ψήνονται και τόσο, να ξέρεις, να κάνουμε τη Μόντσα την ομάδα. Δηλαδή ο Γκαλιάνι πιο πολλές φορές στη Μίλαν ήταν παρά στη Μόντσα, που λέει ο λόγος. Λοιπόν, από ποδοσφαιριστή έχω τον Νίκο Γκονσάλες. Θα ήταν κάποιος της Γιουβέντους, έτσι. Ναι, θα ήταν σίγουρα κάποιος της Γιουβέντους και θεωρώ ότι. Εντάξει, θα είναι κάποιος της Γιουβέντους, όχι γιατί η Γιουβέντους. Εντάξει, τέταρτη βγήκε, ξέρω ότι θέλει να πάρουν τα πρωταθλήματα. Πολύ λογικό είναι η Γιουβέντους. Βγήκε στο Champions League μια χαρά θεωρητικά κατέληξε η χρονιά, αλλά νομίζω ότι με το budget που επενδύθηκε το καλοκαίρι και με τους πρωταγωνιστές που πίστευε και μπορεί να έχει ακόμα δηλαδή η Juventus στο ρόστερ της. Υπήρχε και τρομερή αισιοδοξία στην αρχή στη Juventus. Ακριβώς. Την οποία να σπαστήκαμε κι εμείς δηλαδή. Καλά, ναι. Έτσι.
είμαι λίγο απογοητευμένος από τον Νίκο Γκονσάλες, γιατί θεωρώ ότι είναι ένας ποδοσφαιριστής που έκανε στο γήπεδο ακριβώς τα αντίθετα αυτά που θα περίμενα από εκείνον. Στη λογική ότι αυτός που ξέρει τη Λίγκα, αυτός που έχει πρωταγωνιστήσει στη Λίγκα και δεν είναι κάποιος κολλημένος ότι παιδιά, εγώ παίζω μόνο εκεί, μόνο δεξιά, μόνο αριστερά ή οτιδήποτε. Πίστευα ότι σε μια ομάδα η οποία έχει ανάγκη λύσεων να ξεφύγει από αυτές τις μόνιμες ισοπαλίες με το Μότα κτλ., θα έβγαινε μπροστά. Δεν βγήκε μπροστά ο Νίκο Γκονσάλες. Δεν σημαίνει κάτι αυτό για τον ποδοσφαιριστή συνολικά, αλλά είναι μια απογοήτευση για αυτή τη σεζόν που συζητάμε. Δηλαδή θεωρώ ότι τα 5 γκολ και οι 4 assist και να ψάχνει όλη τη χρονιά το τι θα κάνει στο γήπεδο ήταν λίγο απογοητευτικό. Προφανώς δεν φταίει μόνο αυτός, έτσι. Mm-hmm. Υποθέτω ότι καταλαβαίνετε ότι δεν φταίει μόνο αυτός, αν σας πει και ο Στέλιος είναι ο δικός της δικιά του απογοήτευση τη σεζόν. Είναι ο Koopmeiners. Ναι, οπότε κάτι δεν πάει καλά με την Juventus. Ο οποίος έκανε πέρυσι μια φανταστική σεζόν. Ναι. Τον είχαμε βάλει και μες στην καλύτερη δεκάδα, αν θυμάμαι καλά, με την Αταλάντα. Και υπήρξε και ένα serial. Όχι, έρχεται ο Koopmeiners, δεν έρχεται στη Juventus. Κράτησε λίγο και όταν τελικά πήγε για πολλά λεφτά. Λες, κόλπο γκρόσο από την Juventus, ποιος την πιάνει. Έχει πάρει και τον Douglas Luiz, κάτσε. Ναι. Έχει πάρει και τον Καμπάλ. Έχει πάρει. Τέλος πάντων. Ενώ. Όποιον υπάρχει. Φταίει χειρότερος και ο Γκονζάλες, χειρότερος και ο Koopmeiners, χειρότερος και ο Douglas Luiz. Τραυματίας ο Καμπάλ. Αποτυχία Μότα. Ο Βλάχοβιτς δεν. Κάτι έγινε εκεί πέρα. Δηλαδή φταίνε όλοι. Εντάξει, απλώς ξεχωρίζω τον. Και νομίζω και εσύ, δηλαδή. Η ίδια λογική νομίζω ότι είναι ο Koopmeiners. Ότι εσείς ξέρετε, ρε παιδί μου. Ναι, ο Koopmeiners. Ήρθατε γι' αυτό το λόγο. Εγώ νόμιζα και ο Γκονζάλες, απλά και επειδή σε εκείνες τις θέσεις είχε και Γιλντής μπροστά, μπορεί να βάλει Εμπαγκουλά τότε. Νόμιζα ότι ο Koopmeiners ήταν πιο κομβικός. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ. Πιο κομβικός γιατί είχε πάρα πολλά παιχνίδια, ειδικά μέχρι το Γενάριο, ο Koopmeiners, που δεν ήταν κακός. Δηλαδή έχανε τρίπλες ή δεν του βγαίναν πάση. Δεν ακουμπούσε μπάλα. Ναι. Ήταν εκτός παιχνιδιού. Αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Και αυτό που μπορεί να οφείλει και στο πώς έπαιζε η Juventus. Εδώ θα αναφέρουμε τους φόρ της Μίλαν, αλλά όχι τον Λούκα Γιόβιτς. Έτσι, γιατί ο Λούκα Γιόβιτς φόρ της Μίλαν, μιλάμε για Τάμι, Σαντιάγο Χιμένες και Μωράτα. Έτσι. Φυσικά φταίει και η ομάδα. Να. Περιμένω μια προσωπικότητα από τους ίδιους λίγο παραπάνω. Εντάξει, ο Μωράτα είναι μεγάλη μορφή. Είπε, παιδιά, εντάξει, εγώ δεν κάθομαι τώρα να κάνω αυτά. Αντίο. Οι άλλοι δύο περίμενα λίγο περισσότερα. Για τα άμυνα σου πω κάτι. Δεν είναι κακή χρόνια. Όχι, μωρέ, εντάξει. Γιατί δεν έπαιξε και πολύ. Πόσα χρόνια θα συζητάμε για τον Έμπραχαμ και ξέρεις το λατρεύω. Ναι, συζητάμε 3 χρόνια για τον Έμπραχαμ. Δεν ήταν κακός. Μήπως ήταν καλός μια φορά. Γιατί υπήρχε μια συζήτηση σε ένα φόρουμ ότι τι κάνουμε, τον κρατάμε ως Μίλαν τον Τάμι. Και λέω, παιδιά, εκπληκτικός, μπαίνει μέσα, σπάει το παιχνίδι, βοηθάει. Αλλά δεν είναι ότι. Αν είναι να τον πάρετε για μια πολύ χαμηλή τιμή. Δεν νομίζω, γιατί επιστρέφει ο Κυραλέκος. Ναι, Σαλεμάκερς. Ναι. Λοιπόν, επίσης εγώ έχω τον Λορέντσο τον Πελεγκρίνη, τον αγαπημένο μου ποδοσφαιριστή. Εντάξει, περίμενα περισσότερα τον Πελεγκρίνη. Κάποια στιγμή θα δηλαδή, η ομάδα ανέκαμψε, ο Πελεγκρίνη όχι. Ναι. Οπότε ναι. Σου φάνηκε βαρύς. Φουλ όλη τη σεζόν. Ναι. Και θα δούμε τώρα, θεωρώ ότι. Εντάξει, θα το συζητήσουμε την επόμενη εβδομάδα, αλλά να δώσω μια πάσα. Θεωρώ ότι τώρα με τον Γκασπερίνη τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Δηλαδή, ο Γκασπερίνη παίζει ένα ποδόσφαιρο το οποίο ο Πελεγκρίνη πρέπει να αρχίσει να το υποστηρίζει και σωματικά. Και νομίζω ότι είμαστε και σε μια φάση που αν χαιρετήσει από τη Ρώμα, δεν θα είναι και περσόνα. Δηλαδή, δεν θα το γυρίσουν στον Γκασπερίνη, διώχνουν τον αρχηγό μας, μπλα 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 κτλ. Ή στη διοίκηση. Νομίζω ότι αυτό θα συνέβαινε περισσότερο με τον Ντιμπάλα σε αυτό το σημείο. Έτσι. Αλλά νομίζω ότι αυτό που μάλλον πάει να κάνει η Ρώμα με τον Γκασπερίνη. Δηλαδή γιατί συμφωνούμε ότι αν παίρνει τον Γκασπερίνη θα θες να παίξει το ποδόσφαιρο του Γκασπερίνη. Δεν έχει νόημα να πας στον άνθρωπο. Δεν θα πήγαινε κιόλας. Ναι, ακριβώς. Σίγουρα αυτό που λες, δηλαδή με κάποιους όρους έχει συμφωνήσει. Νομίζω ότι ο Πελεγκρίνη πρέπει να δουλέψει πάρα πολύ για να. Γι' αυτό είπε και όχι στη Juventus. Ναι. Υποτίθεται ότι είπε όχι στη Juventus. Και θα βάλω και το Λάζαρ Σάμαρτζιτς. Περίμενα λίγο περισσότερα από το Σάμαρτζιτς. Δεν έπαιξε πολύ όμως. Ναι, δεν έπαιξε και πολύ. Δεν έπαιξε πολύ. Νομίζω ότι για τα λεπτά που πήρε ήταν οκ. Ναι. Προπονητή έχω τον Ντανιέλε Ντερόση. Δεν είναι ότι μου φταίει ο Ντανιέλε ο ίδιος, γιατί βλέπετε κιόλας αποχώρησε τώρα. Έτσι. Ναι.
ήμουν απογοητευμένος από τη συνολική κατάσταση σε εκείνο το σημείο της Ρώμα. Δηλαδή το πώς διαχειρίστηκε το θρύλο του Ντερόση, άνθρωποι που τον απέλυσαν και έφυγαν και οι ίδιοι, όλο αυτό το συρφετό. Δηλαδή, όλο αυτό το συρφετό ήταν λίγο χάλια. Εν τούτης, στα 4 παιχνίδια αυτά, η Ρώμα δεν κέρδισε και το πρόγραμμα ήταν βατό αρκετά. Δηλαδή, έχασε από την Έμπολη εντός έδρας, έφερε ισοπαλία με την Κάλιαρη, έφερε ισοπαλία με την Τζένοα. Την Τζένοα, αν θυμάμαι καλά, το παιχνίδι λες καθυστερήσει σοφάρισε η Τζένοα. Ναι. Δεν είναι, εντάξει, δεν είναι καλό. Θα πει κάποιος ότι παιδιά είναι 4 παιχνίδια. Τώρα που το λες το συνειδητοποιώ. Μόνο 4 μάτς. Ναι. Και καταλαβαίνεις, είναι αυτό το. Ναι, εντάξει, κοίταξε, το Εφές τον έχει παραπάνω γιατί κόουτσαρε και πέρυσι. Ναι, μου είχε μείνει ότι ξέρεις, έφυγε πιο μετά. Μου είχε μείνει στο μυαλό. Όπως και να το κάνεις, το πώς μάζεψε τη Ρώμα πέρυσι. Πήρε την προετοιμασία, πήρε τις μεταγραφές. Προφανώς ο Γκισολφί έκανε τις μεταγραφές. Και το που ήμασταν ένα μήνα μετά, μέσα στη σεζόν, είναι απογοητευτικό. Και ήταν απογοήτευση, ρε παιδί μου, και εν μέρει ήταν και το ίδιο τον Ντερόση, έτσι. Δεν του το ρίχνω όλο πάνω. Κυρία Σουλούκου, δεν ξέρουμε αν μπορεί να βγει στο τηλέφωνο. Ναι. Εσύ τι έχεις? Έχω Τιάγκο Μότα. Ναι. Ως απογοήτευση, όχι ως χειρότερο προπονητή. Ακριβώς το ίδιο λέω και εγώ για τον Ντερόση, καταλαβαίνεις. Όχι, είναι απογοήτευση γιατί με τις προσδοκίες που είχαν δημιουργηθεί το καλοκαίρι ότι ξαναχτίζει το νέο project της Juventus, όλα ήταν φαινομενικά, όλα ήταν στη θέση τους. Τιάγκο Μότα έχει κάνει τρομερά πράγματα με την Μπολόνια, έχουν έρθει ακριβές μεταγραφές. Δεν γίνεται να ναυαγήσει. Και αν ναυαγήσει, δεν περίμενα να ναυαγήσει τόσο γρήγορα. Συμφωνώ. Εννοώ, δεν είναι μόνο αυτά που βλέπαμε στο γήπεδο. Ήταν και αυτά που φαινόταν να ακούγονται από τα αποδυτήρια. Ότι υπήρχε πολλή νευρικότητα. Ίσως ο Μότα να μην ήταν ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη στιγμή. Μπράβο, αυτό πιστεύω. Δεν πιστεύω ότι δεν ήταν έτοιμος. Πιστεύω ότι δεν ήταν ο κατάλληλος για όλο αυτό το συνδυασμό που πακέταρε η Juventus. Γιατί δεν είναι, λέγαμε ότι. Γιατί, να το ξαναπούμε, ναι, έλεγε η διοίκηση της Juventus, δεν έχουμε τρομερές προσδοκίες για φέτος. Ναι. Αλλά για τη Juventus αυτό σημαίνει. Εντάξει. Μπορεί να μην πάρουμε πρωτάθλημα. Αυτό είναι. Μπράβο. Όχι να μείνουμε εκτός Ευρώπης, γιατί μετά είναι το οικονομικό. Με εντυπωσιάζει μετά ο Έλκαν κλείνει εντελώς τη βάνα. Ναι. Με εντυπωσιάζει πάρα πολύ πώς αυτό το πέρασμα της Juventus πάντως, αυτή τη σεζόν και το πέρασμα του Μότα, έχει γυρίσει όλο πάνω του. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι τώρα που το top 8 ψάχνει προπονητές, για μένα στο μυαλό μου ο Μότα θα έπρεπε να είναι σίγουρα στις πρώτες επιλογές σχεδόν όλων των ομάδων. Γεια σου, Ίντερ. Επειδή όμως, ναι, αυτό είναι μια πραγματικότητα. Δηλαδή, όντως το σκέφτομαι και εγώ ότι στην περίπτωση που αποχωρήσει ο Σιμώνε Ιντσάγκη, η Ίντερ, έχοντας κάτσει από όλο το υπόλοιπο, θα πει: OK, εγώ ίσως μπορώ να πάρω το Φάμπρεγας, γιατί μάλλον φάνηκε ότι η Ρώμα δεν μπορούσε. Εξαρτάται τι θέλει να κάνει η Ίντερ του χρόνου. Και εγώ μπορώ να πάρω το Μότα. OK, θα δούμε. Επίσης, αναφορά εδώ ο Μπαρόνι. Έτσι. Στο φινάλε, δηλαδή το χάσε, είναι κρίμα για τον ίδιο, δηλαδή για τη δουλειά του. Ναι. Τουλάχιστον το μάτς με τη Λέτσε. Ναι, όπως και να το κάνουμε. Και να σου πω κάτι. Ο Σιμώνε Ιντσάγκη που έχασε το τελικό του Champions League άκουσε περισσότερο από τον κόσμο της Ίντερ από ότι από τον κόσμο της Λάτσιο Μπαρόνι για το ότι δεν βγήκε Ευρώπη. Ναι, γιατί Κλάουντο Λεοντίτο. Ξέρουν ποιο είναι. Το αλεξικέραμα. Λοιπόν. Οπότε, μιλώντας και για Λεοντίτο, πάμε σε καλύτερες και χειρότερες διοικήσεις. Διοίκηση Μπολόνια. Μπολόνια κι εγώ. Αυτό που συζητήσαμε πριν. Σε εισαγωγικά κάτι που θυμίζει την Αταλάντα. Δηλαδή μια σταθερότητα. Χάσαμε Μότα, ναι, τα έχουμε πει. Εμείς το σήμα μας. Ναι, ακριβώς. Σαρτόρι, Ντιβάιο εκεί. Εκπέμπουμε στο σήμα. Εμπιστευόμαστε τον κόσμο. Δεν αλλάζουμε, όπα, φουρλάνι, όχι. Και ένας πρόεδρος ο οποίος μοιάζει όχι παρεμβατικός. Γιατί εδώ δεν εξετάζουμε τους τεχνικούς διευθυντές, δηλαδή το Σαρτόρι και τον Ντιβάιο, εξετάζουμε αυτούς που έχουν το Σαρτόρι, που πληρώνουν το Σαρτόρι και τον Ντιβάιο. Ο Σαπούτο, ο οποίος είναι και αυτός. Αμερικάνος είναι. Ναι. Όπως και άλλοι στην Ιταλία, όπως στη Μίλαν η Ρέντμπερντ, αλλά αφήνει τον κόσμο που ξέρει ότι γνωρίζει καλύτερα το άθλημα και τι πρέπει να κάνει και δεν είναι καθόλου παρεμβατικός. Ναι, αυτό. Και επειδή εξετάζουμε αυτούς τους ιδιοκτήτες, νομίζω ότι είναι η Μπολόνια. Άρα αυτό σημαίνει ότι δεν τον απασχολούν μόνο τα χρήματα. Τον απασχολεί η ομάδα του
σε βάθος χρόνου να κάνει κάποια βήματα, ρε παιδί μου, σε μια πενταετία να μην είναι. Να τη θεωρούμε πώς είναι τώρα η Αταλάντα. Του λες, έλα, η Αταλάντα θα είναι στην τετράδα. Ναι. Να λένε αυτό για την Πολόνια. Αυτό που νομίζω προσπαθεί να κάνει. Και όχι να ξοδέψει του κόσμου τα λεφτά. Και πολλές φορές ακριβώς εκεί φαίνεται ένας καλός ιδιοκτήτης. Το ότι πάμε στην άκρη και ξεχωρίζουν οι πρωταγωνιστές. Η Μπολόνια βέβαια το κάνει σε ακραίο βαθμό, καλό βαθμό. Δηλαδή κρύβονται, σε εισαγωγικά θα το πω, και ο Σαρτόρι με τον Ντιβάιο. Δηλαδή ούτε αυτοί βγαίνουν να πάρουν έξτρα δόξα. Σε δηλαδή, καμία περίπτωση. Η δομή τους είναι. Δηλαδή ο Ιταλιάνο φαίνεται. Πρέπει ναι, γιατί πρέπει να ψάξεις. Για τον Σαρτόρι και τον Ντιβάιο πρέπει να ψάξεις άρθρα. Ναι, ακριβώς. Για τη δουλειά τους. Εντάξει, θα αναφέρουμε και την Αταλάντα, η οποία βγήκε τρίτη, προφανώς. Και μια διοίκηση της Αταλάντα, η οποία συνεχίζει να. Δεν είναι ότι ξοδεύει εκατομμυρίων, αλλά θα πάρει, θα δώσει. Θα πουλήσει τώρα κάποιον φέτος. Θα πάρει το όμως. Θα πάρει και κάποιον όμως. Οπότε μια χαρά. Χειρότερη διοίκηση, εντάξει. Συμφωνούμε ότι είναι της Μίλαν. Είναι η Μίλαν. Τα έχουμε πει πολλές φορές. Εγώ πιστεύω ότι ο Καρντινάλε δεν έχει ιδέα ποια είναι. Δεν έχει ιδέα ο Καρντινάλε, ξέρεις τι, θα μπορούσα να μπω σε αντιπαράθεση και να βριστούμε ως οπαδοί της Μίλαν με έναν άνθρωπο που είναι εκεί και λέει κάποια πράγματα και δεν συμφωνείς. Αυτός είναι και λίγο. Είναι, ξέρεις, απόν. Ναι. Όχι. Είναι απόν από τις αποφάσεις με έναν τρόπο, αλλά βγαίνει και μιλάει περισσότερο από όσο. Δηλαδή, ότι αφού μιλάς τόσο, μήπως να πάρεις και μερικές σωστές αποφάσεις, ας πούμε. Δηλαδή, ναι, για έχει το δεξί του χέρι, ο οποίος είναι ο Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς, ο οποίος δεν είναι υπάλληλος της Μίλαν. Εκεί όλοι φουρλάνοι, κάτι μούρες, κάτι. Ο ένας είναι πρόεδρος και λέει είναι πολύ καλό στα οικονομικά. Ναι, ωραία. Ναι. Δεν τα έχει κάνει μαντάρα. Εντάξει, θα αναφέρουμε. Η Juventus πρέπει να δει λίγο. Δηλαδή είναι αυτό που έλεγε για τον Έλκαν. Αλλά αν δεν τη θες, δώστε την ομάδα. Η Juventus είμαι σίγουρος όμως, σε αντίθεση με τη Μίλαν, ότι τώρα θα πάρει δραστικές αποφάσεις. Και εντάξει, ο κρατώντας τον Τούντορ. Και ο Λοτίτο της Λάτσιο κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Είναι φοβερό. Τι έκανε φέτος ο Λοτίτο, ρε φίλε? Εκτός από το υπέροχο duster jacket και το καπέλο που φοράει. Κοίταξε, δεν είναι καν φεντόρα. Κοίτα, να σου πω κάτι. Το ξύλωμα της όλης της ομάδας του καλοκαίρι δικό του είναι. Ναι. Και πού φτάσαμε ένα χρόνο μετά. Ωραία project αυτά, τίποτα. Πάει γυρίσει ο Σάρι πίσω. Ναι. Ο οποίος είχε, να πούμε ότι πριν 2 χρόνια είχε αρχίσει με το Σάρι. Δεν είναι ότι ο Σάρι, παιδιά, έχει να πάει στη Λάτσιο 5 χρόνια. Γιατί σε κάποιους μπορεί να φαίνεται έτσι. Σε έβγαλε δεύτερος πριν από 2 χρόνια. Ναι, δεύτερος, ναι. Και γιατί μιλούσα με έναν φίλο μου και μου λέει πάλι ο Σάρι, πόσα χρόνια ήταν που ήταν. Ήταν πρώτα στην Νάπολη, του λέω ήταν πέρυσι. Πριν έρθει ο Ιγκόρ Τούντορ. Τι γίνεται. Λοιπόν, τεχνικό διευθυντή. Καλύτερο. Υπεύθυνο αποφάσεων. Εγώ θα πάω με τον Τζοβάνι Μάνα. Και εγώ έψαχνα. Υπήρχαν 2-3 υποψήφοι, αλλά είδα που το έγραψε και εσύ και ναι. Παιδιά, ο Τζοβάνι Μάνα σε χρονιά το πιο δύσκολο ρόλο. Πέτυχε και στις μεταγραφές που έκανε, ας πούμε, όλη η Νάπολη και πήρε το πρωτάθλημα, κατάφερε να διαχειριστεί τις ισορροπίες ανάμεσα στον Ντελαουρέντης και τον Αντώνιο Κόντε. Αυτό είναι για Νόμπελ ειρήνης. Ναι. Δεν είναι για πρέμις Μπαλιάτη. Βέβαια, δεν το έχει πάρει ο Κίσιντζερ, δεν θα το πάρει ο. Δηλαδή, είναι φοβερό πράγμα, ας πούμε. Έτσι, respect, απόλυτο. Όχι μόνο αυτό. Αλλά μένει και ο Κόντε. Ναι, μένει και ο Κόντε που, εντάξει, εδώ νομίζω ότι. Εκεί παίζει ο Ντελαουρέντης. Κάπως έπαιξε και ο Ντελαουρέντης, η αλήθεια είναι. Έκανε τα cold feet εκεί, αυτό, δεν να σ' αγκαλιάσω, τις ιστορίες τα ξέρετε, ο Ντελαουρέντης. Πολύ σημαντικό. Πράγμα που δεν έκανε μετά την πρώτη κατάκτηση, την προηγούμενη κατάκτηση του πρωταθλήματος που ήταν κάνω ό,τι θέλω. Πολύ σημαντικό για τον Τζοβάνι Μάνα είναι ότι όταν έχεις έναν προπονητή όπως ο Κόντε, ξέρεις ότι θα σου ζητήσει μεταγραφές. Δεν λέω ότι τις έκανε μόνος του, στη συνεργασία πέτυχαν οι 4 πιο ακριβές μεταγραφές τους να είναι όλες επιτυχημένες. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Προφανώς εκεί μέσα υπάρχει και το στοιχείο του Κόντε, 100%. Αλλά το γεγονός ότι και κάποιος τους έκλεισε. Οι πιο ακριβές μεταγραφές είναι ο Μποτζόρνο, ο Μακτόμινι, ο Λουκάκου και ο Νταβίτ Νέρες. Είναι 4 στα 4. Όλοι σούπερ. Όχι απλά, εντάξει,
καλοί. Όχι, παίξανε καλά. Είναι οι πρωταγωνιστές της Νάπολη μαζί με τους Λομπότκα και Αγκισά και Ντιλορέτζο που είναι η βάση της ομάδας. Αν και Γκίλμορ που είπες ότι δεν βοήθησε. Όχι, δεν είναι στο επίπεδο των άλλων 4. Αυτό, ναι. Αυτό λέω, καθαρά έτσι. Δηλαδή όποτε. Ο Μαρίν περισσότερο, ο Ράφα Μαρίν περισσότερο. Ναι, ο Ράφα Μαρίν δεν βοήθησε. Ο Γκίλμορ όποτε του ζητήθηκε, γιατί δεν ήταν ότι η ομάδα ξεκινούσε από τον Γκίλμορ. Ήταν ότι είτε να ξεκουράσουμε, είτε αν κάποιος έχει κάρτα, ο Αγκισά, ο Μακτόμινε κτλ. Ναι, και νομίζω ότι αν έκαναν ένα λάθος στην περίπτωση του Οσίμεν, δηλαδή όλο αυτό το φιάσκο, ας πούμε, κυρίως επικοινωνιακά, εγώ πιστεύω ότι με τον Κβαρατσχέλια τα πράγματα ήταν εντάξει. Δηλαδή, ο Κβαρατσχέλια ήθελε να πάει κάπου, εκ των πραγμάτων δικαιώθηκε, είναι πρωταθλητής Ευρώπης. Λοιπόν, και δεν ξέρω αν δικαιούται λογικά δικαιούται 2 μετάλλια πρωταθλητή φέτος, έτσι. Και με την Νάπολη και με την Paris Saint-Germain, ναι, προφανώς. Λοιπόν, οκ. Μια χαρά το διαχείριστηκαν, πήραν τα χρήματα. Τώρα είναι πιο δύσκολο το καλοκαίρι, κύριε μάνα μου. Τώρα είναι και ο Κόντε τώρα που θέλει να μείνει. Τα έχω δει τα ρεπορτάζ. 150 παίχτες έχω διαβάσει από χθες για την Νάπολη. Δεν θα έμενε αν δεν είχε. Και ρεπορτάζ Ντι Μάρτζιο, δηλαδή όχι τώρα. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Όταν βλέπεις ότι συμφωνεί. 12 ποδοσφαιριστές. Όταν βλέπεις όταν συμφωνεί, θα γραφτεί και ένα κείμενο γι' αυτό. Για το πόσο διαφορετικός είναι ο Ντε Λαουρέντης αυτό το καλοκαίρι μετά το πρωτάθλημα, μετά το καλοκαίρι με το Σπαλέτη. Ναι. Που μετά από εκείνη την κατάκτηση ήταν πιο λίγο αλαζόνας, πιο εμείς δεν έχουμε ανάγκη και όποιος θέλει μένει στην Νάπολη. Τώρα λέει, όπα, γιατί πέρυσι βγήκαμε 10η. Ναι, κοίτα. Δεν ξέρω ποτέ αν ο Ντε Λαουρέντης μαθαίνει ότι παίρνει ένα μάθημα. Απλά ξύπνησε έτσι. Ναι. Ξύπνησε διαλλακτικός. Το Σεπτέμβριο μπορεί να ξυπνήσει αλλιώς. Απλά ότι κατάφερε, ότι έμεινε ο Κόντε στην Νάπολη, όπως όλα δείχνουν. Εγώ αν ήμουν Ναπολιτάνος θα ήμουν φουλ ευχαριστημένος. Ναι. Ως χειρότερο έχω όποιον τρέχει τη Μόντσα. Δεν ξέρω, ο Γκαλιάνι φαντάζομαι ότι είναι CEO στην ομάδα. Ναι. Και ο Μπιανκέζι είναι, αλλά για μένα δεν έπρεπε να πέφτει η Μόντσα. Είναι σίγουρα μια αποτυχία αυτή η χρονιά. Ναι, γιατί ήταν μια ομάδα που υπό τον Μπερλουσκόνη, το έχουμε πει ως άνθρωπο, δεν είναι και ο αγαπημένος μας σε καμία περίπτωση. Έχουν πέσει από τον Οκτώβριο, από τον Νοέμβριο, δηλαδή. Ναι. Δεν θα έπρεπε. Ναι. Και πλέον δεν ασχολείται άνθρωπος μου, ρε. Δηλαδή ναι. Έφυγε ο Παλαντίνο, πήρε μαζί τον Κολπάνη. Οκ, πες, εντάξει, Φιωρεντίνα. Αλλά είσαι μια ομάδα που εδώ και 2 σεζόν όχι μόνο δεν έχει κινδυνεύσει, σε 12η θέση. Δεν το περίμενα. Απλά υπήρχε μια παραίτηση η οποία φαινόταν από τον Νοέμβρη. Ναι. Και το λέγαμε. Είχα γράψει και ένα κείμενο που λέει ότι αν συνεχίσει έτσι αρχές Μαρτίου θα ετοιμάζονται για τη Serie B. Και αυτό γίνεται. Δηλαδή καμία μάχη. Δηλαδή έβλεπες, ρε παιδί μου, ότι μια ομάδα που είναι συνέχεια στη ζώνη υποβιβασμού. Το ίδιο ήταν και η Βενέτσια. Αλλά η Βενέτσια, όποιος έβλεπε τα μάτς, λέει θα χάσω. Μπορεί να χάσω και 3-1. Το πάλευε. Και εντάξει, δεν θα του κλείσει το δρόμο του παιδιού σε καμία περίπτωση, αλλά πούλησαν και το Μαλντίνι. Ναι. Σε φάση τώρα, έλα, δηλαδή ξεπουλάμε. Καλησπέρα. Το Μαλντίνι, τον αγόρασαν το καλοκαίρι. Το 24 έγινε permanent παίκτης. Αυτά τα αποφασίζει ο Γκαλιάνι. Και ο Γκαλιάνι σε αυτό το σημείο, εγώ πιστεύω ότι είπε είναι καλά και τα λεφτά. Και έτσι κι αλλιώς. Αταλάντα θα πάει. Αταλάντα θα πάει. Να μην του κόψουμε και το ποδόσφαιρο του παιδιού. Λέγεται και Μαλντίνι. Ναι, okay. Και νομίζω το ίδιο έκανε και με τον Κολπάνι. Ότι γιατί να τον κρατήσω στη Μόντζα, δεν έχω κάτι να του προσφέρω. Και δεν είναι σίγουρο ότι θα μας σώσει αυτός, ας πούμε. Κάπως έτσι. Εσύ ποιον έχεις? Εγώ είπα για να είσαι χειρότερο σε κάτι πρέπει να ασχοληθείς, οπότε αφήνω έξω τη Μόντζα. Okay. Και βάσει αποτελεσμάτων και υλοποίησης θα πάω με τον Κριστιάνο Τζούντολι, ο οποίος αποτελεί παρελθόν από την Γιουβέντους μετά από 1,5 χρόνο και 1,5 χρόνο, 2 χρόνια. Δεν του βγήκαν οι ακριβές μεταγραφές. Δεν του βγήκε ο Μούτα. Είναι ξεκάθαρα βάση αποτελεσμάτων, έτσι. Ναι, είχαμε την πώληση του σε μια κομβική σεζόν για την Juventus. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι αυτά που έκανε το καλοκαίρι, εγώ θα τα έκανα. Ναι, όχι, απόλυτα. Αυτό λέω ότι. Εντάξει, πάλι μάλλον το Μάιο θα μου λέγανε συγχαρητήρια, έχασε τη δουλειά σου γιατί απέτυχες. Γι' αυτό λέω βάση αποτελεσμάτων. Γιατί το έχω ξαναπεί, τον αποθεώναμε τον Αύγουστο ότι κοίτα ποιους πήρε και τι καλή δουλειά έχει κάνει και πήρε και τον Μούτα και πήρε και τον Γκόπ Μάινερς και πήρε και τον Γκονσάλες. Ξέρεις, να τον έχεις στον πάγκο και λες: ωραία, θα φτιάξει ομαδάρα.
δεν φταίει μόνο αυτός, αλλά βάσει αποτελεσμάτων κάποιος πρέπει να την πληρώσει. Συμφωνώ. Κάποιος έχει κάνει το σχεδιασμό. Πουλάει το Χάιζεν για 20 εκατομμύρια στην Bournemouth. Και ο Χάιζεν πάει στην Bournemouth. Ναι. Και πλέον στη Real. Με 1 εκατομμύριο παραπάνω, 21, παίρνει το Lloyd Kelly. Δανεικό τώρα. Πρέπει να τον αγοράσει, φίλε μου. Να δώσει άλλα 17 εκατομμύρια. Okay. Το Lord Kelly που έχουν αρχίσει να τον αποκαλούν οι οπαδοί της Juventus. Not good. Είχε και τη ρήξη με τον Allegri την προηγούμενη χρονιά. Το αποτυχημένο project με τον Μότα τελείωσε πολύ γρήγορα, γιατί ο Έλκαν λέει έλα πάμε, τελειώνουμε με αυτά, να βγούμε Ευρώπη. Και είναι και ο Βλάχοβιτς. Ναι. Δεν έχει βρει ομάδα που αν δεν φύγει τώρα ο Βλάχοβιτς φεύγει την επόμενη σεζόν ελεύθερος. Δηλαδή θα είναι ακόμη μια περίπτωση και η Έζα θα γίνει τώρα, να πουλήσει κάπου με... Και η Έζα έχει φύγει για 11-12 εκατομμύρια. Δηλαδή τώρα δεν θα έρθει η ομάδα με τον Βλάχοβιτς το συμβόλαιο τελειών του χρόνου του δώσει 70 εκατομμύρια. Δεν νομίζω. Ναι. Απλώς νομίζω ότι εδώ μπλέκει και λίγο όλο αυτό που είπες, έχεις πει και για τον Έλκαν και για την... Ότι παιδιά δεν θα είναι αυτό το πράγμα. Είναι λίγο... Και φαίνεται και από την κατάσταση ότι η Juventus μέσα σε μία εβδομάδα από εκεί που θεωρούταν φαβορί για τον Κόντε πηγαίνει στο να μείνει μάλλον με τον Ιγκόρ Τούντορ. Δηλαδή... Και μια άκρος εκνευρισμένη Juventus. Μιλάμε για τον ορισμό του χάσαμε. Και άκρος εκνευρισμένη Juventus, γιατί δεν πιστεύω ότι θα έβγαινε η Juventus και θα έλεγε αυτά τα πράγματα αν δεν της είχε πει ο Κόντε. Να σας πω, οκ, έρχομαι. Ναι, οκ. Και το γεγονός ότι έχουν μείνει με τον Τούντορ που λέγανε ότι δεν θα συνεχίσει ούτε στο Club World Cup σημαίνει ότι τον είχαν σίγουρο τον Κόντε. Ναι. Και για να έχουν σίγουρο τον Κόντε σημαίνει ο Κόντε τους είχε πει παιδιά μην φοβάστε, εγώ επιστρέφω. Γι' αυτό βγήκαν και όλοι οι κοινοί εξάλλοι ότι μας πούλησε και έμεινε στην Νάπολη. Ναι. Δεν ξέρω ότι είχε συζητηθεί προφανώς. Καλύτερος προπονητής. Για πες. Εσύ έχεις βάλει τον Ρανιέρι. Απλά επειδή, όπως είπα πριν, είναι καλύτερος Ρανιέρι τη σεζόν είναι ο Κλαούντιο Ρανιέρι. Οπότε θα πάμε με τον Αντώνιο Κόντε. Πρέπει, γιατί έκανε αυτό που πήγε να κάνει. Όχι με το καλύτερο ρόστερ της Νάπολη που έχουμε δει. He did the job. Με Σπινατσόλα εκεί, στο τέλος αριστερά πάνω. Έκανε ό,τι ακριβώς χρειάστηκε με ένα κέντρο πλήνε-βάλε. Όχι με τον καλύτερο τερματοφύλακα στον κόσμο. Με τον τραυματισμό του Μποτζόρνο. Ναι, δεν είχε ευρωπαϊκές υποχρεώσεις. Αλλά είναι σαφέστατα για μένα ο προπονητής της σεζόν. Πήρε και ο πρώτος που παίρνει τρίτο πρωτάθλημα, τρίτο σκουντέτο με τρίτη διαφορετική ομάδα. Είναι ο Αντώνιο Κόντε για μένα. Και το ότι έμεινε, η παραμονή του είναι ακόμη πιο ανέλπιστη από το πρωτάθλημα. Εγώ έχω πάει με τον Ρανιέρι. Ξαναλέω ότι ο Κόντε είναι ο MVP της, είναι ο star της Λίγκας. Για μένα δεν το πω. Πάνω κάτω τους έχουμε βολέψει όλους. Ο όρος προπονητής είναι μικρός για να χωρέσει την περσόνα του Αντώνιο Κόντε. Πάω με τον Ρανιέρι γιατί εντάξει, αίτητο από τα μέσα Δεκεμβρίου, έχασε μόνο μία φορά από την Αταλάντα βασικά. Εκεί που κρίθηκε μάλλον το ότι δεν θα κατάφερε να βγει στο Champions League. 19 παιχνίδια αίτητο. Πήρε τη Ρώμα ένα χάλι και την έχει αφήσει έχετε τον καλύτερο τερματοφύλακα της Λίγκας, έναν από τους καλύτερους τερματοφύλακες. Έχετε έναν top stopper στον Ενδικά, ο Μανού Κονέ, top half. Ο Σουλέ πήρε πρωταγωνιστικό ρόλο. Πολύ πιο δεμένο. Τρομερή δουλειά που έχει κάνει ο Ρανιέρι. Δηλαδή δεν είναι επειδή υποστηρίζω τη Ρώμα, το έλεγα. Όχι, δεν το λες εσύ που είσαι Ρώμα, το λέει όλος ο κόσμος. Ναι. Χειρότερο θα βάλω τον Ιβάν Γιούριτς στο πέρασμα. Honorable βλέπω Ιταλιάνο. Ναι, Ιταλιάνο και Γκασπερίνη. Okay. Ιταλιάνο σίγουρα, εντάξει, πήρε εκεί πλέον με την Πολώνη. Λοιπόν, και ο Γκασπερίνη επίσης έβγαλε τρίτη την Αταλάντα. Κάποια στιγμή η Αταλάντα έπαιζε ακόμα και σε σενάριο να διεκδικήσει το πρωτάθλημα. Οπότε, ναι, φεύγει μεγάλος. Και η μεγάλη απογοήτευση είναι ότι αποκλείστηκε από την Ευρώπη. Από την Μπριζ, ναι. Οπότε, οκ. Ναι. Χειρότερο πάω λοιπόν με τον Ιβάν Γιούριτς. Λοιπόν, το 3 νίκες, μία ισοπαλία, 4 ήττες που είχε ρεκόρ. Επίσης ο Γιούριτς δεν είναι στο μυαλό σου ότι κόουτσαρε περισσότερο από 8 αγωνιστικές στη Ρώμα. Ναι. Λοιπόν, το ρεκόρ, επειδή μου το έστειλε και ένα παιδί ότι να δες ρε εσύ, και ότι και ο Ρανιέρι έχει ένα φοβερό points per game, και ο Γιούριτς είχε. Πρώτον, παιδιά, έκανα 8 παιχνίδια σε ρε, αυτά μετράνε, έτσι. Αυτά τα 8 παιχνίδια. Εντάξει, ήταν ψιλοκαλό το ρεκόρ του. Όποιος είχε δει εκείνη τη Ρώμα,
Ξέρει ότι μιλάμε για χάλι. Δεν βλεπόταν. Δηλαδή το μάτς που φεύγει, το μάτς με την Πολόνια που χάνει 2-3 εντός έδρας, μιλάμε για σκορποχώρη. Δηλαδή δεν είναι επαγγελματική ομάδα αυτό που παρουσιάζει. Δεν έχει να κάνει τόσο με τους βαθμούς, ναι. Έτσι. Και στο Europa League ήταν 20ος. Δηλαδή πήγαινε καρφί προς τα κάτω, έτσι, καρφί για έξοδο. Δεν ήταν καλό το πέρασμά του και ειλικρινά, χωρίς να θέλω να τον μειώσω τελείως, γιατί και καλή δουλειά στην Τωρίνο είχε και έχει και το πέρασμα στην Τζένοα, μου κάνει τρομερή εντύπωση το πώς μετά το πέρασμα του από τη Ρώμα και το πέρασμα του από τη Southampton είναι στους υποψηφίους για τον πάγκο της Αταλάντα. Αυτά νομίζω ότι γράφονται μόνο τώρα. Ναι, οκ. Δηλαδή, καλά, ποτέ δεν ξέρεις. Εγώ έψαξα να βρω κάποιον για να μην έχουμε τον ίδιο. Δεν βρήκα άλλο. Sorry, κατάλαβες. Δεν μπορείς να πεις ποιον, τον Νέστα. Όχι. Μπορούμε να κάνουμε μια φορά στον Μπαρόνι, είναι άδικη, θεωρώ. Όχι, ρε. Ο Μπαρόνι τώρα. Το πάλεψε και αυτό στη τελευταία αγωνιστική, έχασε από τη Λέτσε. Είναι ευθύνη του το φινάλε. Βεβαίως και είναι ευθύνη του. Είναι και ευθύνη του. Αποκλεισμός από την Πόντο. Είναι λίγο. Ναι, αλλά ο χειρότερος. Όχι, γιατί σε κάποια περίοδο του πρωταθλήματος ήταν φανταστικός. Έπεσε και καλά, πολύ καλά η Λάτσιο. Καλύτερη μεταγραφή. Έχεις τον Σκοτ Μακτόμιν εσύ. Προφανώς έχω τον Σκοτ Μακτόμιν. 13 γκολ και 6 assist. Εγώ δεν μπορώ να τον έχω εδώ. Πρόσεξε. 13 γκολ 6 assist πρωτάθλημα. Παρουσία στα κρίσιμα. Δηλαδή 2 γκολ εδώ, 1 γκολ εδώ, μπλα. Και καλτ θρύλος. Δηλαδή για 30 εκατομμύρια είναι bargain αυτό το πράγμα. Και ούτε να μην έχει περάσει ούτε ένας χρόνος. Ναι. Και δικαίωσή μου εδώ που έλεγα, λες να φτάσει 10 γκολ, ψήφιο αριθμό, 13 γκολ και 6 assist. Για πλάκα. Πήρε το πρωτάθλημα βασικά με τα γκολ του. Ναι, εντάξει, τώρα γίνεται χαμός στην Νάπολη με τον... νομίζω δεν θα πάει καν διακοπές ο Μακτόμιν. Οι διακοπές του θα είναι στους δρόμους στην Νάπολη. Θα φέρει και την οικογένεια. Όταν φεύγεις από το Μάντσεστερ και πας στην Νάπολη, είναι διακοπές ίδια η πόλη που μένεις με έναν τρόπο. Ναι. Εγώ έχω βάλει τον Ματέο Ρετέγκι. Γιατί έβαλα το Σκοτ MVP. Πρώτο σκόρερ της Serie A. Τα περισσότερα γκολ ever σε μία σεζόν με την Αταλάντα μετά τον Πίπο Ιντζάκη. Ο δεύτερος. Και επειδή με δικαίωσε, γιατί είχα προβλέψει πριν αρχίσει το πρωτάθλημα ότι θα βγει πρώτο σκόρερ. Ναι, οκ. Σίγουρα. Να αναφέρουμε Μόιζε Κεν. Μπράβο στη Φιωρεντίνα που επέδεσε στο Μόιζε Κεν, της βγήκε 100%. Ρωμέλου Λουκάκου. Μια αγορά που ξέρουμε τι αγοράζουμε και δικαιώθηκε και στο γήπεδο. Και Φρέν του Ράμ και Μανού Κονέ για Γιουβέντους και. Ο Τζον Ντολί που τον κατηγορεί. Και Ρώμα αντίστοιχα. Και Φρέν του Ράμ η μόνη μεταγραφή της Γιουβέντους μαζί με τον Κονσεϊσάο λίγο, ας πούμε, κάπως αυτό. Ο Μανού Κονέ είναι ξεκάθαρα η καλύτερη μεταγραφή της Ρώμα, από τα καλύτερα χαφ στην Ιταλία. Και θα πω και το Σάλντε Κέτελαρ, ο οποίος είχε παίξει πέρσι στην Αταλάντα, αλλά αγοράστηκε επίσημα και συνέχισε να είναι ένας πολύ καλός ποδοσφαιριστής και όχι το ελάφι που βλέπαμε στη Μίλαν, έτσι. Λοιπόν, το φοβισμένο. Χειρότερη μεταγραφή είναι σίγουρα ο Ντάγκλας Λουίς. Είναι η δεύτερη πιο ακριβή μεταγραφή στην Ιταλία. Μια χειρότερη μεταγραφή που ο Δημήτρης Χρυσικός το είχε γράψει πριν αρχίσει η σεζόν. Ναι, θα πεις, βέβαια, καθίστε ρε παιδιά, ποια είναι πρώτη, ο Κοπ Μάινερς. Ο Στέλιος τον είχε και σε απογοητεύσει σεζόν. Γιατί να μην είναι ο Κοπ Μάινερς? Γιατί ο Κοπ Μάινερς προσπάθησε να παίξει ποδόσφαιρο. Δεν τα κατάφερε, αλλά προσπάθησε. Ο Ντάγκλας Λουίς δεν προσπάθησε να παίξει. Δεν έπαιξε και πολύ όμως. Δεν πήγε. Είναι και το παράπονο του. Απίστευτο φιάσκο. Ο οποίος είπε τελευταία σε μια δήλωσή του: εγώ ήρθα εδώ να παίξω. Όχι να βγάζω φωτογραφίες. Ναι. Απίστευτο φιάσκο η μεταγραφή του Και όποτε μπήκε, θυμάμαι τότε ήταν σε 2-3 μάτς. Στο ένα κάνει πέναλτι κατευθείαν, στο άλλο τρώει κάρτα. Δεν βοήθησε τον εαυτό. Να πούμε εδώ ότι μπορεί του χρόνου να μπει και να παίξει. Είμαι εδώ να διαψευστώ. Αυτό που είδαμε φέτος δεν. Είναι τρομερή αποτυχία, παιδιά. 50 εκατομμύρια για τη Σερέα είναι πολλά. Το πρόβλημα του κόσμου της United. Δεν είναι Premier εδώ, μοιράζουμε 50. Ναι, το πρόβλημα του κόσμου της Juventus, από ό,τι έχω καταλάβει, και των reporters της Juventus δεν είναι ότι ήταν χάλια. Ήταν ότι τον έβλεπα στο γήπεδο και ο τύπος δεν ασχολούταν. Ναι. Δεν βάζω το πόδι μου, δεν τρέχω. Αυτά τα μικρά πράγματα που βλέπεις, μπορεί ένας παίκτης να είναι κακός, αλλά δεν του βγαίνει με τίποτα κανένα μάτς. Και άλλο να πεις, να σου πω, τρέξε λίγο. Ακριβώς. Λοιπόν, θα αναφέρουμε σίγουρα τον Emerson Royal. Είναι λίγα τα λεφτά. Είναι πολύ περισσότερα από όσα έπρεπε να ξοδευτούν από το 1 ευρώ που έπρεπε να δώσουν για τον Emerson να πάρουν τη Μίλαν. Και να πεις ότι είναι κλασική περίπτωση που φωνάζει ο κόσμος πριν έρθει. Μην τον πάρετε. Είναι αυτό που μου λες, καλά δεν βλέπουν. Δεν βλέπουν Premier League. Λοιπόν, όχι, θα πω εγώ. Όλα τα φόρ της Μίλαν, εκτός από τον Λουκαγιόβιτς, ο οποίος δεν είναι και μεταγραφή εκεί ήταν. Το ότι η Μίλαν πήρε τον Μωράτα και τον Έμπραχαμ και το χειμώνα έπρεπε να πάρει κι άλλο σεντερφόρ και τώρα
πρώτο στα ρεπορτάζ είναι ο Λορένζο Λούκα που είναι σεντερφόρ. Ενώ έχει τραβήξει το κουπί ο Γιώβιτς στο τέλος. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, οκ. Έχω τον Νίκο Γκονσάλες και τον Κοπ Μάινερς επίσης, που ήταν και στις απογοητεύσεις μας, αλλά ξαναλέω προσπάθησαν να παίξουν. Και δεν θα βάλω τον Άρτεμ Ντόβικ, τον έχω σημειώσει απλά έτσι. Όχι. Δεν είναι. Χειρότερη μεταγραφή δεν είναι. Όχι, ρε φίλε. Πόσα έβαλε? 12 γκολ έβαλε. Συμφωνώ. Δεν μάτωσε τα δίχτυα. Ο Φαμπάστεν 12 γκολ είχε βάλει την πρώτη φορά που ήρθε στην Ιταλία, την πρώτη σεζόν. Περιμένω πάντως πολλά περισσότερα. Λοιπόν. Σου είπα, Φαμπάστεν είχε βάλει 12, πώς είχε βάλει? Καλύτερο νιάτο συμφωνούμε, Νίκο Πας. Ναι, τον σιγοντάρουμε πριν μαθευτεί το όνομα. Να τα λέμε αυτά. 6 γκολ και 9 assist, πάρα πολύ ψηλά σε όλους τους δείκτες, με κουβαλήματα και key passes κτλ. Κυρίως όμως αυτό που βλέπουμε κάθε Σαββατοκύριακο στο γήπεδο. Δηλαδή, ένας λόγος να δεις την Κόμο. Ένας παραπάνω λόγος. Ο κύριος λόγος για μένα. Ο κύριος λόγος για να δεις την Κόμο. Ναι. Αυτές οι μακρινές μπαλιές, το πώς παίρνει την μπάλα, οι πάσες. Ναι, όχι, αλλάζει κατεύθυνση. Και μακάρι να τον έχουμε και κοντά μας και του χρόνου. Θα τον έχουμε κοντά μας του χρόνου, το θέμα είναι πού. Ναι. Και να αναφέρουμε Σαντιάγο Κάστρο. Ορισμός της Ιντερόφατσας. Πάει στην Ίντερ, στο λέω 100%. Πιο Ιντερόφατσα δεν έχω δει ζωή μου. Το άνοιξα λίγο από το Under 21 που είχες βάλει, γιατί δεν βάζουμε και πολλούς Under 21 σειρά. Αλλά είναι, ο Κάστρο είναι 20, ο Γιλντίζ επίσης είναι εκεί. Και να είναι Γιλντίζ. Το ανοίγω λίγο, ο Ντιάο φανταστικό στην Κόμο, το ανοίγω λίγο με Σουλέ και Φατσίνι. Φατσίνι λίγο πιο μεγάλος, νομίζω ο Φατσίνι ήταν πολύ καλός. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι θα ακολουθήσει την Νέπολη στη δεύτερη εθνική. Φατσίνι. Όχι, ρε. Έτσι. Όχι, και Σουλέ και εδώ. Σε συνάρτηση με τον Ρανιέρη. Ότι κατάφερε, ξέρεις, να τον βάλει. Καλύτερο και το Παλίκαρο, εγώ έχω το Χένρικ Μιχταριάν. 3.500 λεπτά, παιδιά, είναι 36 χρονών. Ναι. Δηλαδή έπαιξε βασικό σε τελικό Champions League. Βγήκε αλλαγή γιατί έπρεπε να κυνηγάει τα 7 μήνα της Παρί. Βγήκε. Ήταν εκεί. Ήταν στο τελικό. Υπέφερο. Όχι, τον βλέπω σε κάποια φάση και με τον Ζωάου Νέβες. Που άλλος είναι, τώρα πάτησε τα 20. Ναι. Και λες, ναι. Μπράβο του. Μπράβο στο Χένρι. Είχε μία παρατήρηση ο φίλος μας ο Μινάς από το Τριβέλα που ήταν εδώ και την προηγούμενη εβδομάδα, ότι δεν ντούμπλαρε, λέει, πολύ τα χάφρε, παιδί μου. Λέει, δεν ντούμπλαραν πολύ τους πλάγιους της Παρί. Δεν βγαίνει έτσι. Πού να προλάβουν σε 4,5 δευτερόλεπτα, ήταν στην περιοχή οι άλλοι. Εγώ αυτό έλεγα ότι. Με ποιον συζητούσα, μου λέει, κοίτα ρε, τόσα λίγα φάουλ, μόνο 6 φάουλ. Ρε, δεν τους προλαβαίνουν. Για να κάνεις φάουλ πρέπει να τον προλάβεις τον άλλο. Ρε, ο Φιτίνια στο τρίτο γκολ, παιδιά, ξεκίνησε, πήρε την μπάλα. Δεν άφησε το Μαρκίνης, δεν τον άφησε να τον βαρέσει το φάουλ. Ναι, ήταν. Ναι. Αν μπορούσε να παίξει 1-2 με όλη την ομάδα της Παρί μέχρι να το βάλει, θα το έκανε. Ναι, γύρω. Είναι τα χρήματα, τετραπλάσιο, καλά, εν τω μεταξύ, το μισθολόγιο της Παρί. Δεν το ήξερα εγώ, είναι τετραπλάσιο της Ίντερ. Ναι. Αλλά εντάξει. Και η εικόνα. Δικαιώνεται και στο γήπεδο. Έτσι. Δικαιώνεται και στο γήπεδο. Αποτυπώνται στο γήπεδο όλο αυτό. Εγώ είμαι με τον Πέδρο. Ναι. 14 γκολ, 4 assist. Συνεχίζει. Κάποια γκολ πολύ σημαντικά, όπως αυτά. Κόστησε ένα πρωτάθλημα στην Ίντερ. Και τον τίτλο υπέρ της Νάπολη. Κόστησε ένα τίτλο χωρίς να τον κερδίσει η ομάδα του. Ενώ. Γιατί είναι μεγάλος, είναι και αυτό στα 36 του, προς τα 37, δεν μου κάνει τόσο εντύπωση η ποιότητα και η κλάση του, αυτή την έχουμε δει. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι το πόσο πάθος έχει στα μάτς. Ναι. Ότι δεν παίζει ότι είναι εγώ παλιά με την Μπαρσελόνα. Όχι. Ναι. Πάμε εγώ. Είναι όπως στην Μπαρσελόνα. Ναι. Είναι λιγότερα τρεξίματα. Ναι, προφανώς. Η διάθεση δηλαδή είναι απίθανη. Το συμπαθείς ή δεν το συμπαθείς, εντάξει. Ναι. Τερματοφύλακα σεζόν. Η άτυχη της υπόθεσης είναι της Τωρίνο, ο Μιλικοβιτς-Σάβιτς, και ο Ντεχέα που για μένα ήταν πάρα πολύ καλός στη Φιωρεντίνα, αλλά ο Μάικ Πάτον, ο Μίλες Βίλαρ, ο τερματοφύλακας της Ρώμα, ποιος είναι ίδιος, είναι για μένα ο τερματοφύλακας σεζόν, βοήθησε τα μέγιστα σε αυτό που έκανε δηλαδή είναι καλύτερος από τον Ρουί Πατρίσιο, στο θέσουμε εσύ. Ναι, είναι ασφαλές να το πούμε αυτό. Κάθε μέρα ανοίγω τα νέα για να δω αν ανανέωση. Θα την πατήσει η Ρώμα, θα τον πουλήσει λίγα. Δεν έχω πρόβλημα. Όλη η Ευρώπη. Ναι. Λοιπόν, πρέπει να εξασφαλίσει τουλάχιστον την υπογραφή. Καταλαβαίνω ότι αυτός ο τερματοφύλακας δεν είναι για να παίζει στο Europa League. Κάποια στιγμή θα πάρει μεταγραφή όπως πήρε και ο Άλισον. Ας κάτσε ένα χρόνο ακόμη. Ένα χρόνο, ρε φίλε. Μετά. Κάτσε ένα χρόνο. Πάρουμε και ένα 70 και φύγε. Σε έχουμε ανάγκη τώρα. Ναι, φανταστικός τερματοφύλακας. Μακράν ο καλύτερος. Δηλαδή. Και να το πούμε ότι αυτό στην πραγματικότητα ανήκει περισσότερο στον Ντανιέλ Ντερός, αυτός να τον καθιέρωσε πέρυσι. Ναι. Ναι, γιατί ο Ντερός ήταν αυτός που είχε έρθει και πετάξει έξω τον Ρουί Πατρίτσιο. Ναι.
το μεταξύ, ούτε καν από το μάτσα, την προπόνηση. Ναι, Τους είδα και ναι. Πάμε στα καλύτερα γκολ της σεζόν. Έχουμε 2 ίδια. Έχουμε 2 ίδια, εντάξει. Έχουμε τον γκολ του Ντεϊόλα που κατέληξε να βάζει αυτό το γκολ που έκανε την Εθνική Βραζιλία η Κάλιαρη. Έτσι. Για μένα το γκολ της σεζόν. Okay. Όχι. Είναι το γκολ της σεζόν τελεία. Δηλαδή σε όλες τις ομάδες. Οι οβίδες, τα ψαλιδάκια, όλα αυτά. Αυτό το γκολ δεν το έχω δει αυτό. Ναι. Στην Ευρώπη φέτος. Και επίσης έχουμε κοινό και το γκολ του Μακτόμινε με την Κάλιαρη. Που δίνει το πρωτάθλημα. Γιατί δίνει το πρωτάθλημα. Και, εντάξει, είναι ένα γυριστό που τον τραβάει ο άλλος. Δηλαδή δεν είναι ότι είναι ένα γκολ. Μπορεί να ήταν και χωρίς. Μπράβο. Πόσο μάλλον όταν κρίνει το πρωτάθλημα. Θα ήταν στα καλύτερα γκολ της σεζόν σίγουρα. Εδώ και πέρα, από εκεί και πέρα, μάλλον διαφωνούμε στο τρίτο. Διαφωνούμε. Έχουμε κάποιο άλλο τρίτο. Εγώ έχω τη βολίδα του Εκέλενκαμπ, αυτό το δεξί με δεξί φάλτσο που πάει στην απέναντι γωνία. Δεν ξέρω πώς το έκανε αυτό. Δηλαδή, μιλάμε για χτύπημα μπιλιάρδου αυτό που έκανε ο Εκέλενκαμπ. Εγώ έχω το τελευταίο του Ρουσολίνη. Έβαλε πάρα πολλά ωραία γκολ. Με ψαλιδάκια, με γυριστά, με σούτ έξω από την περιοχή. Αυτό το Ρόμπεν που κάνει, αλλά τον γκολ που έβαλε στην ήττα με 1-3. Ναι. Γίνεται η σέντρα από το. Που είναι μεθυσμένοι ακόμα όλοι. Και ο Ορσολίνη επίσης. Γίνεται μια παλιά ψηλή από πίσω από το κέντρο και την κατεβάζει στο ύψος της περιοχής με το στήθος και πριν πέσει μπάλα με το αριστερό δοκάρι οριζόντιο και μέσα. Ήταν φανταστικό γκολ. Ναι. Εγώ θα βάλω ως ειδική αναφορά άλλο ένα γκολ της Μπολόνια που είναι το γκολ του Εντόι με την Νάπολη. Με το τακουνάκι. Το πρώτο τακουνάκι το οποίο πρέπει να σηκώσει την μπάλα από το έδαφος. Δηλαδή δεν είναι ότι ήταν ήδη πάνω. Ναι, δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Είναι συρτή η πάσα και αυτό τη σηκώνει και χτυπάει οριζόντιο δοκάρι και μπαίνει. Φανταστικό. Ναι, και η οβίδα του Ραμαντάνη απέναντι στην Τωρίνο που κράτησε και τη Λέτσε στην κατηγορία. Ναι, έμεινε με αυτό το τούβλο, ας πούμε. Ο Ραμαντάνη βάζει τον γκολ και αρχίζει και κλαίει. Γιατί σου λέει: δεν θα ξαναβάλω ποτέ γκολ στη ζωή μου. Ναι. Κοιτάξτε τι έβαλα. Λοιπόν, 3 πράγματα που λατρέψαμε ο καθένα σεζόν. Πιο προσωπικά. Εγώ θα πάω εντάξει προφανώς με το Ρανιέρι. Ναι. Έτσι, γιατί εντάξει, γίγαντας. Έσωσε όλη τη σεζόν της ομάδας μου. Ναι. Σκοτ Μακτόμινεϊ. Και με την Μπολόνια. Δηλαδή η Μπολόνια είναι η ειλικρινής χαρά μου που πήρε το κύπελλο. Ναι, βεβαίως. Και εγώ. Ναι. Απλά εγώ θα πάω Μακτόμινεϊ, Ρανιέρι. Συμφωνούμε σε αυτά. Ναι. Και ο Ροσολίνη. Οπότε βάζω την Μπολόνια. Ναι, ξεχωρίσει εσένα, ναι. Και δυστυχώς ο χαμένος είναι ο Τζέρι Καρντινάλε που έμεινε έξω. Λοιπόν, γραφικότητα τη σεζόν. Όπως το γράφεις. Δεν είχαμε δυνατά χαρτιά όπως εκείνο που είχε κάνει ο Ντεζάνκτης, ας πούμε, το λογίδριο, το μεγάλο, ή ο Ντελαουρέντης μέσα στη σεζόν να κάνει διάφορα. Nothing against this football club. Μπράβο, το κράτησαν για το φινάλε τη σεζόν. Δεν πρέπει να έχει υπάρξει λίγα η οποία στο top 10 ψάχνει τουλάχιστον 7 προπονητές. Δεν πρέπει να έχει υπάρξει ποτέ στα χρονικά του παγκοσμίου ποδοσφαίρου. Και αυτές οι ομάδες να είναι αυτές που έχουν τερματίσει πρώτες. Ναι, είναι καλές. Αυτές είναι καλές. Δεν είναι ότι διώχνουμε που πέσαμε και τα λοιπά. Και μέσα σε όλο αυτό, το μόνο σίγουρο ότι η αποχώρηση του Κόντε δεν έγινε. Ναι. Είναι να τρελαίνεις. Και αν θέλετε και να το ανοίξουμε και σε όλη τη λίγα, να βάλουμε τον Πίπο Ιτζάκη, ο οποίος ανέβασε την Πίζα και λέει: δεν ξέρω αν θα μείνω. Μπορεί να γυρίσω στην Παλέρμο, στη δεύτερη εθνική. Μην με ζαλίζετε τώρα με τις βλακίες. Και από εκεί που λέγαμε ότι θα έχουμε τα 2 αδέρφια Ιτζάκη σε ομάδες μπλε και μαύρα, πες να μην έχουμε κανέναν από τους 2 στην πρώτη κατηγορία. Απίθανα πράγματα. Culture is back θέλετε. Culture is back. Ναι, culture is back. Λοιπόν. Ναι, βέβαια το culture is back να πούμε ότι τώρα που τα λέμε, εκπληκτική χρονιά για τις Ιταλικές ομάδες στην Ευρώπη. Ναι, μαγεία. Mm-hmm. Λοιπόν, τα καλύτερα μάτσα τα δικά μας εδώ, τα σβαλιάτα. Πες Ρώμα. Στην Ευρώπη το μάτς με την Πόρτο ναι. Είναι νομίζω το τελευταίο μεγάλο ευρωπαϊκό βράδυ της Ρώμα και δύο φοβερά γκολ και ένα φοβερό 5 του Πάολο Ντιμπάλα που βάζει το ένα γκολ είναι πιο όμορφο από το άλλο, το τρίτο γκολ το βάζει ο Πιζίλη και ήταν και ωραία η Πόρτο, δηλαδή ο Μοροντιόν εκεί ένα ψαλιδάκι, ωραία πράγματα. Στην Ιταλία είναι το μάτς με τη Λάτσιο το 2-0, είναι ένα παιχνίδι το οποίο είπα ότι εντάξει πάμε καλά τώρα με το Ρανιέρι. Και ντέρμπι σε νίκη. Ναι, είναι νίκη σε ντέρμπι που η Ρώμα δεν το είχε τα τελευταία χρόνια. Mm-hmm. Ο Ρανιέρι συνέχισε το ρεκόρ του το αίτητο απέναντι στη Λάτσιο και κάπως καθιερώθηκε ότι θα είμαστε καλοί. Βγήκαν και όλα, δηλαδή πίστεψε στον Πελεγκρίνη. Ο Πελεγκρίνη του βάλε μια γκολάρα στο πρώτο δεκάλεπτο. Ο Σαλαμάκερ. Είναι σίγουρα η νίκη. Είναι η νίκη που σου δείχνει ότι η Ρώμα πάει προς τα πάνω. Ναι. Εγώ έχω στην Ευρώπη το Real Madrid της Μίλαν 1-3. Γιατί ήταν ένα μάτς που τότε η Μίλαν ήταν στα χειρότερά της στο Champions League. Mm-hmm. Κανένας δεν πίστευε ότι μπορεί να κερδίσει και όχι μόνο κέρδισε, αλλά κέρδισε και με ένα 3 το οποίο δεν ήταν καθόλου φρίκα αποτέλεσμα. Ναι. Ήταν ένα μάτς που ήταν σαφέστατα
το είχαν παραδεχτεί και όλοι, σαφέστατα καλύτερη η Μίλαν, με έναν φανταστικό Reinders που σκόραρε κιόλας. Ήταν μια τρομερή εμφάνιση. Δυστυχώς είχα γράψει τότε. Γράφουμε περίπου μία ώρα, πιστεύω, και είναι η πρώτη φορά που αναφέρει το Reinders. Δηλαδή είναι κατόρθωμα αυτό της Μίλαν. Ναι. Περνάνε σε όλους τους πρωταγωνιστικούς ρόλους ο Reinders. Προωθήσε τη City. Σε περίπτωση που. Ακριβώς. Και στην Ιταλία, φυσικά το Inter Milan 1-2. Ναι. Με την κεφαλιά του Γκάμπια, που ήταν το πρώτο μάτς της σεζόν. Μου έκανε εντύπωση που έβαλες αυτό, να σου πω την αλήθεια. Γιατί ήταν αυτό που έσπασε το σερί. Να, το δέχομαι, ναι. Γιατί κάποιο άλλο δεν πίστευα το Super Copa. Όχι, τον ημιτελικό στο κύπελο. Τον ημιτελικό στο κύπελο. Το 3-0. Είναι πολύ καλή η Μίλαν σε εκείνο το παιχνίδι. Ήταν πολύ καλή η Μίλαν, αλλά επειδή δεν πήρε το κύπελο, ναι. Εν τέλει, βάζω αυτό που άλλαξε το σερί. Την ψυχοσύνθεση, ότι δεν χάνουμε συνέχεια ότι, την Ίντερ. Να σου πω, είμαστε χάλια. Αλλά για κάποιο λόγο κερδίσουμε την Ίντερ. Γιατί σκέψου αυτή τη σεζόν της Μίλαν, έχοντας χάσει όλα τα παιχνίδια από την Ίντερ. Ναι, είναι καταστροφή. Μιλάμε τώρα για διπλάσιος κόσμος. Καταστροφή, ναι, συμφωνώ. Ναι. Ήταν μετά από καιρό μια νίκη στο Ντελαματονίνα. Με αυτό πάω. Συνολικά στη Λίγκα θα πω ότι η καλύτερη εμφάνιση ομάδας για μένα ήταν τη Ίντερ απέναντι στη Λάτσιο, εκείνο το 0-6. Ναι. Τέτοια παιχνίδια είναι, χωρίς να χρειάζεται το 6. Τέτοια παιχνίδια είναι που βάζουν την Ίντερ στο μυαλό μου στο καλύτερο σύνολο στην Ιταλία. Εγώ πάω με το 5-0 της Μπολόνια. Θα πρέπει να λέει για τη Λάτσιο αυτό. Την έχουμε να μαζεύει 11 γκολ η Λάτσιο. Τώρα το είδα. 5-0 της Μπολόνια με τη Λάτσιο. Επειδή το είχα δει και όλο το Λάτσιο Ίντερ το είχα δει όχι τόσο καλά. Το Μπολόνια Λάτσιο 5-0 δεν το χόρτενα. Ήταν μια Λάτσιο. Μια Μπολόνια σε εκπληκτική κατάσταση. Και μια Λάτσιο στην αντίθετη κατάσταση. Καλή κατάσταση. Ναι. Συμφωνώ. Ήταν πολύ ωραίο παιχνίδι. Στην Ίντερ ήταν μια δικαίωση περισσότερο ότι να ρε παιδιά, αυτή είναι η ομάδα. Στην Πολωνία είχε και μια έκπληξη για μένα. Ότι, σίγουρα. Γιατί λέγαμε μήπως κερδίσει η Λάτσιο, αυτό λέγαμε. Να θυμάστε, τους τα βάζε γρήγορα. Στο δεύτερο έγινε χαμός. Ως εμφάνιση παίκτη θα πάω με τον Μακτόμινεϊ απέναντι στην Τωρίνο, παρότι δηλαδή έτρεξε ένα σερί με 5 γκολ στις 3 αγωνιστικές, έβαλε 2 στην Έμπολη και 1 στη Μόντσα. Νομίζω ότι είναι πιο χαρακτηριστικό γιατί η Νάπολη καταλαβαίνει ότι υπάρχει πολύ σοβαρή πιθανότητα να πάρει το πρωτάθλημα, αρχίζει και βάζει άγχος πάνω της και έρχεται ο Σκοτ και λέει: εγώ είμαι εδώ. Πάρε 2 φορές στην περιοχή, θα το βάλω. Ναι. Τελείωσε η υπόθεση. Με τον ίδιο τρόπο. Αυτό δεν λες το μάτι. Ναι. Οπότε είναι. Και άλλοι παίκτες έβαλαν και 2 και παραπάνω γκολ. Αλλά είναι το statement και η ώρα που έρχεται μέσα στη χρονιά, που είναι ο Μακτόμινεϊ σε φάση ότι εγώ είμαι ο πρωταγωνιστής, χωρίς να το. Ξέρεις, όχι με τον gravitas ενός superstar, αλλά ότι είμαι καλός, ρε παιδί μου, είμαι σε top φόρμα. Θα σκοράρω τα 2 γκολ μπαίνω εγώ μπροστά για να πάρουμε το πρωτάθλημα. Ναι. Ήθελα να βάλω Μακτόμινεϊ, αλλά έλεγα μην τον ξαναβάλω και εδώ. Οπότε θα πάω από την εμφάνιση που μου έμεινε εμένα από όλα τα μάτς που έχω δει. Ήταν η εμφάνιση του Ντεχέα απέναντι στη Μίλαν. Σε εκείνο το περίφημο 2-1 που έπαιρνε την μπάλα ένας από τον άλλον για να βαρέσουν πέναλτι της Μίλαν. Που είχε 8 αποκρούσεις, μία καλύτερη από την άλλη και 2 αποκρούσεις πέναλτι. Ναι. Με την Φιωρεντίνα κερδίζει τελικά 2-1. Ναι. Ήταν μια. Αυτό το πρώτο σαν προσωπική εμφάνιση. Ναι. Και είναι η εμφάνιση που λες ότι ο Ντεχέα, ρε παιδί μου, ανήκει ακόμα στο πολύ ψηλό επίπεδο. Ναι. Ότι. Μπράβο στη Φιωρεντίνα που τον πήρε. Ναι. Λοιπόν, έχουμε. Δεν είναι βέβαια καλός με τα πόδια. Ναι. Όπως είναι ο Νάνα. Ναι. Δεν θα μπορούσαμε να μην έχουμε Μόντας Βαλιάτα. 3 αγαπημένες μας εμφανίσεις τη σεζόν. Και εμφανίσεις εννοώ φανέλες. Εγώ θα πάω με την τρίτη της Juventus. Τη μαύρη, από τις αγαπημένες μου εμφανίσεις. Ναι. Τη φετινή σεζόν. Η εντός έδρας της Τζένοα που είναι. Αν κάποιος έπρεπε να πει ότι. Πώς είναι η φανέλα της Τζένοα ανά τα χρόνια και πρέπει να κάνουμε ένα μέσο όρο, είναι αυτή η φανέλα που εμφάνισε φέτος στην Τζένοα. Και η τρίτη είναι η λευκή της Μίλαν. Έχω πάντα μια αγάπη για τις λευκές φανέλες της Μίλαν. Ναι. Μου αρέσουν πάρα πολύ όταν πετυχαίνουν. Και αυτή δεν είχε πετύχει. Ίσως είναι και η πιο ωραία λευκή. Είναι σε συζήτηση. Από την εποχή των πολλών χορηγών και μετά. Δηλαδή γιατί οι εμφανίσεις μου το 94, ξέρω εγώ, είναι πολύ χαρακτηριστική. Ναι. Αλλά όταν αρχίζουμε και βάζουμε όλο αυτό το πιο μοντέρνο, νομίζω ότι το φετινό ήταν το πιο ωραίο αποτέλεσμα, ή εκείνης της χρονιάς με τον Πάτο, ας πούμε, που είχε βάλει και τον γκολ. Ναι. Δηλαδή είναι πολύ κοντά, μου θύμισε αυτή την εμφάνιση πάρα πολύ. Ό,τι έκπληξη το Ρήνο εντός.
Ναι, σταθερά. Τζένοα εντός. Εντάξει, και αυτή τη Φιωρεντίνα. Η τελευταία εδώ που εμφάνισε τώρα. Ναι. Αυτή ήταν φανταστική. Ναι. Και η λευκή της Μίλαν. Ναι, είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, ένας παίκτης που θα ήθελες εσύ στην ομάδα σου, Ναι. από την ομάδα μου, Ναι. με τη Ρώμα, και αντίστοιχα εγώ από τη Μίλαν, και ένας παίκτης που θα θέλαμε την υπόλοιπη λίγα. Ναι. Λοιπόν, να ξεκινήσω, ωραία. Από σένα θα ήθελα. Το Ράιντερς, δεν υπάρχει άλλος ποδοσφαιριστής για μένα. Είναι Ναι. ξεκάθαρο, έτσι. Παρότι η Ρώμα δεν έχει ούτε κατά διάνοια τους οικονομικούς πόρους να πάρει το Ράιντερς, και στη άλλη επιλογή θα είναι πολύ πιο λογική. Γιατί σκέφτηκα ότι εντάξει, να βάλω ένα παίκτη που δεν θα τον πάρει η Manchester City. Και μετά σκέφτηκα, ναι, κοίτα, το Ράιντερς που θέλεις από τη Μίλαν, η Manchester City πάει να τον πάρει. Αλλά δεν μπορώ να απαντήσω κάποιον άλλον. Δηλαδή είναι ξεκάθαρα από ποδοσφαιριστής που θα ήθελα από τη Μίλαν. Μα βγήκε με τη Μίλαν στην ένατη θέση χωρίς να βγει Ευρώπη 8η. Ο Ράιντερς βγήκε ο καλύτερος μέσος της Serie A. Καταπληκτικός, 15 γκολ. Ναι. 15 γκολ και 5 assist. 4.500 λεπτά. Ακούραστος. Ναι. Έτσι. Και ένας ποδοσφαιριστής και δείκτε, δηλαδή καλός με την μπάλα χαμηλά, πατάει και ψηλά, μετρονόμος. Δεν πηγαίνει σε τόσες πολλές μονομαχίες. Δεν πειράζει. Εντάξει, Να σου πω κάτι, γι' αυτό δεν μου κάνει τόση εντύπωση, ούτε τόσο τρελαίνομαι ότι πάει στη City. Okay. Με αυτά τα λεφτά. Εγώ από την Ρώμα θα έπαιρνα τον Εβάν Ντικά. Νομίζω για ευνόητους λόγους. Ναι. Επίσης, Χαλκέντερος έπαιξε όλα τα λεπτά στη Serie A. Όλα. 38 αγωνιστικές. Ναι. Ίσως είχαμε έναν άνθρωπο που ήταν πάντα στο κέντρο της άμυνας της Μίλαν. Και καλός. Ποιος έχει υπηρεσία σήμερα. Ναι, και καλός, όχι απλά. Δηλαδή, πολύ καλός. Πολύ καλός. Ναι. Από την υπόλοιπη λίγα θα πάω λίγο πιο λογικά. Σε πολύ μεγάλο βαθμό οι δύο αποφάσεις μου έχουν να κάνουν με το γεγονός ότι ο Γκασπερίνι γίνεται προπονητής στη Ρώμα. Η πραγματική απάντηση είναι ο Ραούλ Μπελανόβα. Ναι. Έτσι, η Ρώμα έχει πάρα πολλά χρόνια πρόβλημα στα πλάγια μπακ και ειδικά τώρα στη δεξιά πλευρά. Φέτος ποιος είχα στο χεβολό, Τσελίκ. Ο Τσέλικ και ο Ρένς, εντάξει, οκ. Αλλά και επειδή ο Γκασπερίνι παίρνει πολλά τέτοια μπακ. Εντάξει, ο Μπελανόβα μου αρέσει πάρα πολύ σαν ποδοσφαιριστής. Μακάρι να μπορούσε η Ρώμα να πάρει τον Μπελανόβα. Αλλά στην πραγματικότητα θα πάω με τον Ντάνιελ Μαλντίνι, χωρίς να το έχει δικαιώσει κάπου. Μ' αρέσει να τον βλέπω τον Μαλντίνι, ρε παιδί μου. Ωραίο. Μ' αρέσει ο Μαλντίνι, κατάλαβες δηλαδή. Και δεν έχει να κάνει με το όνομα. Όχι, τι είναι ρε παιδί μου, μοιράζει, ντριμπλάρ, κουβαλάει λίγο την μπάλα. Μ' αρέσουν αυτοί οι παίχτες. Και προσπαθώ να πετάξω και από πάνω μου το ότι είναι ο γιος του Παύλο Μαλντίνι. Δηλαδή το παιδί προσπαθεί να κάνει μια καριέρα μόνος του. Ναι. Μ' αρέσει ο Μαλντίνι, δηλαδή, δεν ξέρω αν θα ξεχώριζε. Μάλλον όχι. Εάν δεν ήταν γιος του Μαλντίνι, θα λέγαμε ένας φανταστικός παίκτης που παίζει στην Αταλάντα και εξελίξιμος. Ναι, κάπως έτσι το σκέφτομαι. Μάλιστα. Εγώ, Σαμουέλ Ρίτσι, ο οποίος εδώ και 3 χρόνια έρχεται στη Μίλαν. Τώρα νομίζω. Αλλά φέτος φαίνεται ότι έχει συμφωνήσει για 30 εκατομμύρια. Μια καλή επιλογή από τη στιγμή που φεύγει ο Ράιντερς. Πολύ ωραίος παίκτης. Και Ιταλός. Και μια πραγματική επιλογή τελικά. Δηλαδή. Κατά πάσα πιθανότητα θα πέσει και μέσα, αν δεν την πατήσετε κάπως. Οπότε θα πάω με το κόλπο γκρόσο, Νούνο Ταβάρες, σε περίπτωση που η Λάτσιο, εκτός Ευρώπης πλέον, κάνει πίσω σε αυτά που τη ζητάει η Arsenal. 25 εκατομμύρια έχει στο Transfermarkt ο Νούνο Ταβάρες. Θα ήταν καλή επιλογή. Και τώρα να δώσετε τον Ντέο Ερναντές. Ναι. Και να πάτε στον Νούνο Ταβάρες. Ναι. Είναι. Δεν θα ήταν καλό. Τα καλύτερα μπορεί να κάνει η Μίλαν. Αν πούμε δεν μπορεί να πάρει τον Ντεκάιπερ της Μπριζ που είναι. Αυτό να σου πω την αλήθεια, τον έχω δει σε λίγα μάτς, οπότε όλοι λένε τα καλύτερα. Είναι πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Okay. Και όντως ο Νούνο Ταβάρες μπορεί να ταιριάζει περισσότερο. Δηλαδή μπορεί το παιδί να έρθει στη Σέρια και να την πατήσει όπως τον Ντεκέτελαρ. Δεν υπογράφει κανείς ότι ξέρεις, επειδή έκανε διαφορά στην Μπριζ. Ο Νούνο Ταβάρες ήδη έχει δείξει με τη Λάτσιο ότι μπορεί να κάνει. Θα ήταν καλό. Κλείνουμε με την 11η τη σεζόν του καθενός. Κλασικά, εγώ σε 3-5-2, κλασικά ο Αχθέλιος σε 4-3-3. Λοιπόν, εγώ θα πάω με τερματοφύλακα το Σβίλαρ. Τριάδα στόπερ τους Ραχμάνι, Εντικά και Μπαστόνι. Πολύ καλή. Ραχμάνι respect για τη σεζόν που έκανε. Ίσως ο λιγότερο συζητημένος από την Νάπολη. Και τον Μποτζόρνο περιμέναμε. Ναι, και Μπαστόνι. Εντάξει, ο καλύτερος στόπερ στην Ιταλία, δεν μπορώ να πάω. Θα πάω με πλάγια μπακ τον Ντάμφρις και τον Ντιμάρκο. Αν και ο Νούνο Ταβάρες θα μπορούσε να διεκδικήσει τη θέση του Ντιμάρκο. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι ο Ντιμάρκο παρέμεινε πολύ κομβικός. Κεντρική τριάδα χαφ, Έντερσον, Ράιντερς και Μακτόμινεϊ. Και 2 σεντερφόρ Κεν με το Ρετέγγι. Κεν με το Ρετέγγι. Εντάξει, πολύ καλή ομάδα. Εγώ πάω. Θα πηγαίναμε καλά. 4-3-3. Δεν έχουμε τεράστιες διαφορές. Βίλαρ, Ραχμάνι, Μπαστόνι στην άμυνα, στο κέντρο. Ντόμφρις, Ταβάρες.
Ναι. Στα πλάγια. Okay. Μακτόμινι Ράιντερς Πας. Εδώ κλέβω λίγο. Κεν Ορσολίνη Ρετέγγι. Κεν λίγο πιο πλάγια, ας πούμε. Ναι. Κεν Ορσολίνη Ρετέγγι. Από τα μικρά του. Και που είναι 24 χρονών, δηλαδή τρέξε. Ναι, και πας από πίσω. Θα μαρκάρω εγώ, φαντάζομαι, σε αυτή την ομάδα. Εντάξει. Θα παίξετε πρες ψηλά. Ναι, μπράβο. Να μικρύνετε τους χώρους. Ωραία. Αυτά. Ελπίζω να το χαρήκατε κι εσείς. Ναι, εμείς το χαρήκαμε πάντως. Την επόμενη εβδομάδα λογικά θα έχουμε και περισσότερους προπονητές. Θα έχουν καταλήξει περισσότεροι προπονητές στο ρόλο τους. Μπορούμε να κάνουμε ένα προπονητό pod. Το οποίο σίγουρα θα το θέλετε κι εσείς όλη τη γραφικότητα. Ψοφάτε για μεταγραφές, είτε έχει να κάνει με προπονητές είτε με παίχτες. Και ένα μεταγραφό pod. Ναι. Τι έχει πάρει μια ομάδα, τι πρέπει να πάρει κτλ. Ναι. Λοιπόν, ήταν ο Στέλιος Καρακάσης. Ο Δημήτρης Κλησικός. Το Κάλισος Μπαλιάτο φυσικά στα στούντιο της Sacred Belt Recordings. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας. Ciao. Ήταν μια παραγωγή της Sacred Belt Recordings. Βρείτε όλα τα podcast στο sacredbelt.com και σε όλες τις πλατφόρμες.